Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλη μία ώρα για μπάσκετ, Τετάρτη, 17 Απριλίου σήμερα και είμαστε εδώ πιστοί στο μπασκετικό μας ραντεβού όπως κάθε Τετάρτη από τη συχνότητα του Top Channel να σας μεταφέρουμε όλα όσα έγιναν το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε στα παρκέ της Δυτικής Μακεδονίας και όχι μόνο. Να μην ξεχάσω να ευχαριστήσω τον Χρήστο τον Μαργαρίτη, τον σκηνοθέτη και παραγωγό της εκπομπής που φροντίζει για να βγαίνουν όλα με τον καλύτερο τρόπο. Θα μιλήσουμε σήμερα λοιπόν για τις μάχες των ομάδων μας στις εθνικές κατηγορίες, είτε για play-off είτε για play-out. Θα δούμε τα τελευταία μάτς των παιδών, τις διάφορες βαθμολογίες και στα αντρικά και στα διάφορα προσταθλήματα της Ένωσής μας. Θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενήσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Σερβίων, τον κύριο Θανάση Μαραμή, με τον οποίο θα σχολιάσουμε μια σπουδαία εκδήλωση που έγινε την Κυριακή μας πέρασε στα Σέρβια και δεν είναι άλλος από το Σέρβια Trail, τον αγώνα ορεινού τρεξίματος που έγινε. Θα σας δώσουμε ρεπορτάζ και κάποια βιντεάκια και φωτογραφίες από τον συγκεκριμένο αγώνα, καθώς αυτή η εκπομπή είναι μεν μπασκετική, αλλά νομίζω ότι αξίζει κάποια αθλητικά δρόμενα που γίνονται να τα καλύπτουμε. Και φυσικά, όπως κάθε Τετάρτη, στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής μας θα έχουμε τον Ζήση τον Πιτσιάβο, με τον οποίο θα συζητήσουμε για το ισόπαλο παιχνίδι της Κοζάνης στην Αριδαία. Την χαμένη ευκαιρία για να πάρει τις βαθμούς, η Κοζάνη η οποία έπαιξε και ωραίο ποδόσφαιρο και είχε πολλές ευκαιρίες, δυστυχώς δεν καταφέρει να πάρει την νίκη. Όλα αυτά λοιπόν θα τα δούμε στην συνέχεια της εκπομπής. Ας τα πάρουμε όμως με τη σειρά, να ξεκινήσουμε λίγο από τον Πορτέα Γρεβενών. Και έχω έτσι μια φωτογραφία ενδεικτική που ήθελα να δείξω από τον Πορτέα. Είναι αυτή είναι η φωτογραφία που είναι στον τελευταίο αγώνα τον play-out που έγινε, εκεί όπου η ομάδα του Πορτέα μετά από σκληρή μάχη απέναντι στη Νίκη Βόλου ιτήθηκε με 70-73. Αυτή η ήττα σηματοδοτεί και τον υποβιβασμό του Πορτέα μετά από πολλά χρόνια στην Β' Εθνική ή National League 1, στην National League 2. Όμως εγώ ήθελα ακριβώς αυτή την εικόνα να κρατήσουμε σαν τελευταία εικόνα της φετινής προσπάθειας του Πορτέα. Είναι εικόνα που δείχνει την ομάδα μαζί με τον κόσμο, ένας κόσμος ο οποίος την υποστήριξε σε όλα τα παιχνίδια. Δεν πτωήθηκε καθόλου, παρότι βαθμολογικά η ομάδα δεν είχε τα αντίστοιχα αποτελέσματα σε σχέση με τις προηγούμενες, όμως ήταν πάντα στο δίπλα, ήταν πάντα δίπλα στην ομάδα, πάντα δίπλα στη διοίκηση. Αυτοί οι τρεις έκαναν μια πολύ σπουδαία προσπάθεια την φετινή σεζόν. Δυστυχώς, ο αθλητισμός έχει χαρές, έχει και λύπες. Σίγουρα είναι λυπηρό το να μην καταφέρνεις να κατακτήσεις ένα στόχο και να υποβιβάζεσαι στην παρακάτω κατηγορία. Όμως, κρατώντας αυτή την εικόνα, είμαι σίγουρος ότι ο Πορτέας θα επανακάμψει και γιατί όχι του χρόνου σε ένα διαφορετικό πρωτάθλημα να διεκδικήσει και πάλι την επάνωδο στα σαλόνια, την National League 1. Εμείς θα αφήσουμε τον Πορτέα κρατώντας αυτή την εικόνα. Αυτή θέλουμε να είναι η τελευταία εικόνα της χρονιάς. Και προφανώς σε μία από τις επόμενες εκπομπές θα τα χαρά μας να φιλοξενήσουμε και τους ανθρώπους στον Πορτέα για να κάνουμε έτσι ένα απολογισμό της φετινής σεζόν. Αυτά όσον αφορά την National League 1 και τον Πορτέα, ο οποίος έχει ολοκληρώσει τις υποχρεώσεις του. Πάμε λίγο τώρα να μιλήσουμε για την Καστοριά, η οποία Καστοριά έκανε μια πάρα πολύ μεγάλη έτσι, ανατροπή, μάλλον έκανε μια ανατροπή που εμείς την περιμέναμε. Η Καστοριά λοιπόν, βλέπουμε εδώ και κάποιες εικόνες από τον χθεσινό, από τον μάλλον τον αγώνα της Κυριακής. Η Καστοριά η οποία γνώρισε στο πρώτο παιχνίδι των play-off μια σοκαριστική ήττα από τον Πιερικό Αρχέλαο στην Καστοριά. Παρόλα αυτά την επόμενη αγωνιστική πήγε έφερε την σειρά στα ίσια μέσα στην έδρα του Πιερικού Αρχέλαου και το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε ολοκλήρωσε την ανατροπή παίρνοντας μια σπουδαία νίκη με 84-72 απέναντι όπως είπαμε στον Πιερικό Αρχέλαο. Δεν τα έχασαν δηλαδή οι άνθρωποι της Καστοριάς, οι παίκτες του κότσου Καραταγλίδη, παρόλο το ότι βρέθηκαν με την πλάτη στον τοίχο καθώς απόλυσαν το πλεονέκτημα έδρας από την πρώτη αγωνιστική, απέδειξαν την ανωτερότητά του σαν ομάδα και έτσι την ανωτερότητα που έδειξαν καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Μείναν ψύχρεμοι, μείναν ενωμένοι και παίζοντας πολύ όμορφο μπάσκετ, κατάφεραν να γυρίσουν, να ανατρέψουν τη σειρά και να πάρουν το εισιτήριο για τους ημιτελικούς του πρωταθλήματος. Πάμε να δούμε και το φύλλο αγώνα της ομάδας της Καστοριάς του coach Καραταγλίδη. Ο Μπέγος είχε 18 με 4 τρίποντα. Ο Τερσινίδης συμμετοχή. Ο Δατσιάδης είχε 25 με 4 τρίποντα. Ο Χότζ είχε 11. Ο Κορομπέλιας είχε 7.
Ο Παντελίδης είχε 16 με 2 τρίποντα, ο Σαρής είχε 4, ο Φιλιππίδης, ο Κότσης συμμετοχή, ο Πιπερόπουλος είχε 3 με 1 τρίποντο, ο Παπαδημητρίου και ο Στεφανής είχε συμμετοχή. Αυτά λοιπόν έγιναν στον αγώνα της Καστοριάς του Πιερικού Αρχέλο και η Καστοριά η οποία τώρα πάει στα ημιτελικά του των πλέοφ και αν μπορούμε Χρήστο παρακαλώ να δούμε και την κάρτα με το πρόγραμμα των πλέοφ. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι η Καστοριά θα ξεκινήσει στην έδρα των Τρικάλων, ξεκινά τα πλέοφ στον ημιτελικό με μειονέκτημα έδρας. 21 Τετάρτου την Κυριακή δηλαδή θα ταξιδέψει στα Τρίκαλα. Ο δεύτερος αγώνας θα γίνει την Τετάρτη, 24 του μηνός, στην Καστοριά, ενώ ο τρίτος αγώνας, εάν χρειαστεί, θα γίνει και πάλι Κυριακή στην έδρα των Τρικάλων, που όπως είπαμε έχουν και το πλεονέκτημα έδρας. Η Καστοριά, η οποία αν καταφέρει να πάρει 2 νίκες, θα διεκδικήσει το πρωτάθλημα στους τελικούς με τον νικητή του ζευγαριού Τιτάνες Παλαμά και Αλμυρού Βόλου. Αυτά λοιπόν όσον αφορά και την Καστοριά. Πάμε τώρα και στην έτερη ομάδα της περιοχής μας στην Γάμα Εθνική, που δεν είναι άλλος από το Άργος Οριστικό. Το Άργος το οποίο πήρε μια σπουδαία νίκη απέναντι στα εκπαιδευτήρια Φρυγανιώτη. Νομίζω ίσως έχουμε και μια-δυο εικόνες να σας δείξουμε. Το Άργος Οριστικό λοιπόν, το οποίο πήρε μια σπουδαία νίκη με 56-47 επί των εκπαιδευτηρίων Φρυγανιώτη. Ήταν η πρώτη νίκη της ομάδας του Άργους απέναντι στα εκπαιδευτήρια Φρυγανιώτη μετά από τρεις αναμετρήσεις. Να θυμίσω ότι στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος η ομάδα της Θεσσαλονίκης είχε κερδίσει και τα δύο παιχνίδια και εντός και εκτός έδρας, ενώ είχε κερδίσει και το πρώτο παιχνίδι το οποίο έγινε στη Θεσσαλονίκη απέναντι στο Άργος, είχε 3-3 δηλαδή, όμως οι παίκτες του coach Κίτσιου σε καμία περίπτωση δεν τα παράτησαν, πίστεψαν στη νίκη και με την συμπαράσταση των φιλάθλων τους κατάφεραν να πάρουν μια σπουδαία νίκη που ισοφαρίζει την σειρά στο 1-1 και από εκεί και πέρα θα έχουν άλλη μια ευκαιρία να διεκδικήσουν την σωτηρία τους στην Θεσσαλονίκη αυτή τη φορά απέναντι στα εκπαιδευτήρια Φρυγανιώτη. Εμείς προφανώς θα ευχηθούμε καλή επιτυχία στα παιδιά του coach Κίτσιου στην πολύ δύσκολη προσπάθεια που κάνουν να παραμείνουν στην National League 2 σε μια πολύ δύσκολη και σκληρή κατηγορία. Τώρα πάμε λίγο να δούμε και τι έγινε στην Α2 γυναικών, εκεί όπου ο Απόλλων Πτολεμαϊδας γνώρισε την ήττα στην Πτολεμαϊδα από τους Πάνθυρες Καβάλας με το τελικό σκορ να είναι το 41-57. Βλέπετε εδώ τη βαθμολογία στην τελευταία θέση, ο Απόλλων, ο οποίος τρεις στροφές πριν από το τέλος, δύο που μένουν, ετοιμάζεται σιγά σιγά για τα play-out. Το θετικό είναι ότι η Κοζαΐτσι έχει επιστρέψει για τα καλά και με πολύ καλές εμφανίσεις. Έχει πετύχει, βλέπετε εδώ στο φιλαγόνα, 16 πόντους στο συγκεκριμένο αγώνα. Θα σας δείξουμε έτσι και ένα βίντεο που έχουμε από αυτόν τον αγώνα και ευχαριστούμε πολύ τους ανθρώπους του Απόλλων Πτολεμαϊδας που μας το έστειλε. Να πούμε ότι για τα κορίτσια της Κώσου Παπαδημητρίου η Κοζαΐτσι είχε 16 πόντους, η Βλαδίκα είχε 4, η Πισιάνη είχε 4, η Γκανάτσιο είχε 2, η Μεντεσίδου Κλέρ είχε 10 με ένα τρίποντο, η Ξενικάκη 1, η Κρανιώτη 4 και η Μάντζου 5. Ενώ να πούμε ότι την επόμενη αγωνιστική ο Απόλλων Πτολεμαϊδας θα ταξιδέψει στην Θεσσαλονίκη για να αντιμετωπίσει την ομάδα της ΜΕΝΤ. Πάμε κάπου εδώ να δούμε το βίντεο από τον αγώνα του Απόλλων Πτολεμαϊδα απέναντι στους Πάνθυρες Καβάλας και επανερχόμαστε.
Λοιπόν, και αφού είδαμε τι έγινε στον αγώνα μεταξύ Απόλλων Τολμαΐδας και Πανθύρων Καβάλας, πάμε τώρα να δούμε και λίγο γενικότερα τα αποτελέσματα της ΕΚΑΣΔΗΜ, όπως διαμορφώθηκαν το Σαββατοκύριακο. Θα έχουμε και άλλη μια κάρτα, καθώς έχουμε και μεσοβδόματος αγώνες. Βλέπετε εδώ λοιπόν ότι είχαμε αγώνες under 12, under 11 κοριτσιών αγοριών, τα οποία δεν αναφέρονται τα αποτελέσματα σε αυτά τα πρωταθλήματα. Είχαμε όμως τελευταία αγωνιστική παίδων, εκεί όπου έγιναν κάποιοι τελικοί αγώνες που διαμόρφωσαν και την κατάταξη, καθώς ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά για play-off και final four. Θα σας πούμε και σε λίγο πώς ακριβώς διαμορφώθηκαν τα ζευγάρια. Εδώ μπορείτε, έχετε την ευκαιρία στην κάρτα μας, να δείτε κάποια από τα αποτελέσματα. Είχαμε όμως και αγώνες ανδρών, εκεί όπου για το ανδρών Β, ο Άρης Ατραπού Φλόρινας επικράτησε της Ελπίδας Περδίκα με 55-46. Για τον Α ανδρών, το Βελβεντό ιτήθηκε με 56-84 από τους Διόσκουρους Κοζάνης. Οι οποίοι πέτυχαν μια έτσι πολύ πιστική νίκη σε μια πολύ δύσκολη έδρα. Μια έδρα η οποία έχει δυσκολέψει όλες τις ομάδες μέχρι τώρα. Για την Κυριακή ξανά είχαμε κι άλλο αγώνα για το ανδρών Α, εκεί όπου Εθνικός επικράτησε με 78-70 του Αριστοτέλη Φλόρινας. Βλέπετε τα υπόλοιπα under 11, under 12 σε αγόρια και κορίτσια και τα εναπομείναντα παιχνίδια παίδων. Για το πρωτάθλημα των ανδρών, ο Αρίουμ Τολμαΐδας επικράτησε στα σέρβια της τοπικής αναγέννησης με 65-70. Βλέπουμε εδώ επίσης ένας άλλος αγώνας, τον οποίο δεν ανέφερα, είναι ο πρώτος ημιτελικός του πρωταθλήματος Κορασίδων μεταξύ στον Ηρακλή και τον ΠΑΟΚ Μεσοποταμίας με σκορ 46-28 για την ομάδα του Ηρακλή. Βλέπετε τα υπόλοιπα αποτελέσματα. Το Σάββατο δώσαμε την έτσι, ήττα του Πρωτέα απέναντι στην Νίκη Βόλου με 70-73 και τα υπόλοιπα πρωταθλήματα εδώ βλέπετε κάτω των εθνικών κατηγοριών. Πάμε να δούμε λίγο και την δεύτερη κάρτα της ΕΚΑΣΔΗΜ, εκεί όπου εχθές για τον δεύτερο ημιτελικό των Κορασίδων ο Ηρακλής ιτήθηκε από τον ΠΑΟΚ Μεσοποταμίας με 55-52, ενώ για το πρώτο play-off παίδων ο Ηρακλής Α επικράτησε της Νεάπολης με 76-51. Είναι και ένα από τα ζευγάρια του παιδικού πρωταθλήματος για τα play-off. Σήμερα Τετάρτη έγιναν οι αγώνες για τα play-off, πάντα για τα play-off παίδων, μεταξύ Καστοριάς Α και Ελλήμιας. Θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε ίσως μέχρι το τέλος της εκπομπής τα αποτελέσματα, αν είναι δυνατόν, καθώς η εκπομπή γράφεται την ώρα των αγώνων. Ενώ ο Αρίων Τολεμαΐδας θα αντιμετωπίσει στις 7 τους Shooters Φλόρινας. Την Πέμπτη θα γίνει ο δεύτερος ημιτελικός Κορασίδων απέναντι στην Αναγέννηση Σερβίων και στον Εάντα Αμιντέο, ενώ για τα play-off παιδών οι Διόσκουροι Κοζάνης θα αντιμετωπίσουν την Σιάτιστα. Παιχνίδια τα οποία γίνονται μεσοβδόματα, καθώς είναι άγνωστο πότε θα γίνει το Final Four. Οι πληροφορίες λένε ότι μέχρι τέλος του μήνα κανονικά πρέπει να γίνει, αλλά θα δούμε, καθώς θυμόμαστε όλοι ότι την προηγούμενη αγωνιστική δεν έγιναν αγώνες ανδρών λόγω ελλείψης κριτών και διαιτητών κυρίως, οπότε θα δούμε λίγο τι γίνεται εκεί. Πάμε εδώ να δούμε την βαθμολογία ανδρών όπως διαμορφώθηκε μετά και τους αγώνες που έγιναν το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Για την Α κατηγορία ανδρών, ο Ηρακλής παραμένει στην πρώτη θέση με 11. Στην δεύτερη θέση ισοβαθμίζει ο Εθνικός Κοζάνης και Διόσκουροι Κοζάνης με 9-2. Η Σιάτης θα είναι στο 6-5 στην τέταρτη θέση. Το Βελβεντό έχει υποχωρήσει μετά και την ήττα που έκανε στο 4-7. Ο Αριστοτέλης Φλόρινας στο 3-8, όπως και ο Αψαρίων Τολμέδας. Ενώ την κατηγορία κλείνει στην τελευταία θέση η Αναγέννηση Ερβιών με 0-11. Στο Β ανδρών, στο 6-2 είναι η Ελλήμια στην πρώτη θέση, ο Έντας Αμιντέο στο 5-3, όπως και ο Ατραπός Φλόρινας, ενώ η Ελπίδα Περδίκα είναι στο 0-8. Πάμε να δούμε και λίγο τη βαθμολογία των παιδών, όπως έχει διαμορφωθεί μετά και τα τελευταία παιχνίδια. Βλέπετε Καστοριά, Ηρακλής, Σούτερ, Σιάτιστα είναι οι ομάδες που έχουν πάει στα play-off. Διόσκουροι Β, Αριστοτέλης, Βελβεντό, Εθνικός Κοζάνης, Πρωτέας
κλείνουν την πρώτη κατηγορία. Στη δεύτερη κατηγορία, Διόσκουροι Αλφαπς, Αρίων Τολεμαϊδα, Νεάπολη, Λίμια, η δεύτερη τετράδα και η Καστοριά, το Άργος Οριστικό Ηρακλής και ο Εάντας Αμιντέο κλείνουν την κατηγορία. Σας είχαμε πει και πριν ότι τα ζευγάρια έχουν διαμορφωθεί ως εξής όσον αφορά το παιδικό. Οι Διόσκουροι Αλφα που τερμάτισαν ΑΕΤ θα αντιμετωπίσουν την τέταρτη σιάτιστα. Ο Αψαρίων Τολεμαϊδα θα αντιμετωπίσει τους Σούτρες Φλόρινας, ενώ η Καστοριά Αλφα θα αντιμετωπίσει την Ελίμια και ο Ηρακλής Αλφα θα αντιμετωπίσει την Νεάπολη. Αυτά είναι τα ζευγάρια που λέγαμε και πριν. Ενώ άγνωστο παραμένει το πότε θα διεξαχθεί το Final Four παιδών, έτσι άλλη μια σπουδαία διοργάνωση του μπάσκετ της Δυτικής Μακεδονίας. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά και στην βαθμολογία των κορασίδων. Εκεί όπου ο Ηρακλής, όπως είπαμε, επικράτησε του ΠΑΟΚ με 46-28, έκανε το 1-0, ενώ ο Έντας Αμιντέου στο πρώτο παιχνίδι επικράτησε τις αναγέννησης Σερβίων με 57-27. Τα δεύτερα παιχνίδια θα γίνουν τις επόμενες μέρες του Σερβίων, ειδικά της Πέμπτης, και μένει να δούμε αν οι σειρές αυτές θα έρθουν στα ίσα ή οι ομάδες του Αμιντέου και του Ηρακλή θα διπλασιάσουν τις νίκες τους και θα πάνε στον τελικό του πρωταθλήματος. Και κάπου εδώ πάμε να κάνουμε το πρώτο διαφημιστικό μας διάλειμμα και επανερχόμαστε με τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Σερβίων, τον κύριο Θανάση Μαραμή, με τον οποίο θα συζητήσουμε για το Serbia Trail που έγινε την Κυριακή στα Σέρβια, αλλά και τις υπόλοιπες δράσεις που ετοιμάζονται στην πόλη του Σερβίου. Μείνετε μαζί μας και επανερχόμαστε. Λοιπόν, και κάπου εδώ, φίλες και φίλοι, ήρθε η ώρα να υποδεχθούμε τον σημερινό μας καλεσμένο, που δεν είναι άλλος από τον πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου Σερβίων, τον Θανάση Μαραμή. Θανάση, καλησπέρα. Καλησπέρα στον Κράτη, καλησπέρα σε όλους τους τηλεθεατές. Καλώς ήρθατε στην ώρα για μπάσκετ, που βέβαια δεν είναι αμυγός μπασκετική σήμερα, είναι η αθλητική εκπομπή γενικότερα, καθώς δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε στην εκπομπή μας, στην διοργάνωση Mountain Trail, Serbia Mountain Trail, που έγινε την Κυριακή που μας πέρασε στην πόλη της Σερβίων, με πλήθος έτσι, συμμετεχόντων, με μια πόλη να συμμετέχει ενεργά, με πάρα πολλούς εθελοντές, με ένα πολύ ωραίο καιρό και γενικά μια πάρα πολύ όμορφη διοργάνωση, από την οποία θα δούμε στη συνέχεια και, έτσι, και ένα βιντεάκι και κάποιες φωτογραφίες. Θανάση, όμως, θα ήθελα, μιας και είσαι ένας από τους προτεργάτες, ας πούμε, της διοργάνωσης, να μας πεις, να μας δώσεις κάποιες πληροφορίες γενικότερα για τον αγώνα, πώς έγινε, τη διαδρομή κτλ. Λοιπόν, καλησπέρα για μένα. Ο αγώνας υπήρχε σαν ιδέα εδώ και πολλά χρόνια. Απλά δεν έτυχε κάποιοι να βρεθούν σε κατάλληλες θέσεις. Ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και βρεθήκαμε και εγώ σαν πρόεδρος και η Δώρα Αγοραστού σαν αντιδήμαρχος πολιτισμού και αθλητισμού. Και το τρέξαμε. Πάντα με συνεργασία με τον θελοντική ομάδα Τραχαλάκη της Σερβίων. Μια ομάδα που δραστηριοποιούμαστε, μια και με μέλος, στο κομμάτι του αθλητικού και του τρεξίματος. Ο αγώνας έγινε κατά κύριο, είναι αφιερωμένος στον αδικοχαμένο συναθλητή μας και φίλο μας, τον Θοδωρήτο Χατζή, ο οποίος πέθανε πριν 2 χρόνια. Και ήταν και ο άνθρωπος ο οποίος και το είχε και σαν ιδέα κι αυτός και είχε ανοίξει τα περισσότερα μονοπάτια στην περιοχή μας. Ο αγώνας, όταν ξεκινήσαμε, όταν ενημερώσαμε την εταιρεία που θα έκανε τις εγγραφές και την καταγραφή των χρόνων κτλ., λέμε τι να περιμένουμε, τι κόσμο να περιμένουμε. Κοιτάξτε, υπολογίστε ένας αγώνας, επαρχία είναι, πρώτη φορά, 250 με 200 άτομα, κάπου εκεί άμα έχει, θα είναι μια πολύ καλή πρώτη φορά. Εμείς ξεπεράσαμε κάθε όριο, μια και γράφτηκαν. Ήταν διπλάσιες συμμετοχές, Θανάση. Ήταν πάνω από διπλάσιες. Γράφτηκαν 840 άτομα, συν τουλάχιστον 100 λιλιπούτοι αθλητές που ήρθανε, παιδάκια εκεί της περιοχής μας. Και το κομμάτι που ξέφυγε τελείως ήταν το κομμάτι των εθελοντών. Και τους ευχαριστούμε όλους. Σε αγώνα αντίστοιχο που έγινε πρόσφατα πρώτο, είχαν 200 αθλητές που έγινε σε ένα κοντινό μέρος, μεγάλη πόλη. Είχε 200 αθλητές σχεδόν. Εμείς είχαμε 130 εθελοντές. Φανταστικό. Πριν την εκκίνηση, είπα στους αθλητές ότι θα έχετε το νου σας, λέω, γιατί είναι πιθανότερο να σκοντάψετε σε εθελοντή παρά σε πέτρα. Μιας και τα μονοπάτια ήταν πεντακάθαρα, μόνο που δεν τα είχαμε σφουγγαρίσει που λέω λόγος. Είχε παντού εθελοντές, είχε τρομερή ασφάλεια. Είχαμε 15 άτομα από την ΕΟΔ, από την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης. Τους ευχαριστούμε για αυτούς που ήρθαν και συνέβαλαν στην επιτυχία του αγώνα. Είχαμε 2 διαστενοφόρα, είχαμε 6 σταθμούς με νερά, δηλαδή τα νούμερα
Και μας το είπαν αυτά αθλητές που πάνε χρόνια σε αγώνες και σε μεγάλους αγώνες, αγώνες που γίνονται πολλά χρόνια, δεν τα έχουν δει πουθενά. Όταν τερμάτιζαν ήταν όλοι σοκαρισμένοι και ακούγεται υπερβολικό, αλλά είναι αλήθεια πραγματικά σου κράτη, το πόσο εντυπωσιάστηκαν και από τη διαδρομή, γιατί μέσα σε 14 χιλιόμετρα μπόρεσαν και είδανε ό,τι τερέν μπορεί να δει κάποιος στην Ελλάδα, το είδανε μέσα σε 14 χιλιόμετρα. Θα ήθελα εδώ τώρα, Θανάση, να μας δώσεις κάποιες πληροφορίες όσον αφορά την διαδρομή. Γιατί η διαδρομή περιλαμβάνει και μονοπάτια που είναι μέσα στα δέντρα, στη φύση. Περνάμε από Βυζαντινά μνημεία, περνάμε από καταράκτες. Υπάρχει μια εναλλαγή τοπίου. Βλέπουμε εδώ και κάποιες φωτογραφίες. Αλλά πες μας δύο λόγια και για τη διαδρομή. Ήτανε δύο διαδρομές, μία 4 χιλιόμετρων και μία 14 χιλιόμετρων. Σωστά. Και είχαμε και μία γύρω στο χιλιόμετρο για τους μικρούς μας φίλους. Οι 4 χιλιόμετρων ήταν αγώνας δυναμικού βαδίσματος, λέγεται, όπου εκεί πέρα είχε πλήθος κόσμου και μεγαλύτερων ηλικιών. Έκανε στην ουσία με βόλτα στο Βυζαντινό μας κάστρο. Όλος ο αγώνας κινιούνταν γύρω από τη Βυζαντινή Καστροπολιτεία. Το 14 κινήθηκε και αυτό στα ίδια μέρη περίπου, απλά έκανε μια μεγαλύτερη κύκλα, μια μεγαλύτερη στροφή και πήγε κοντά στο χωριό της παλιάς Λαβανίτσας και κατέβηκε από το κέντρο υγείας, ας πούμε, να το πούμε κάπως έτσι. Ένα καλό στους αγώνες, για να είναι μάλλον ένας αγώνας ορεινού τρεξίματος επιτυχημένος, πρέπει να έχει εναλλαγές, να μην βαριέται ο αθλητής και να έχει τα μισομετρικά μερασμένα. Γιατί δυστυχώς, βέβαια, δεν σημαίνει ότι ευνοεί και το τερέν. Mm-hmm. Πάμε σε αγώνες και έχεις μία ανάβαση και μία κατάβαση. Αυτό. Εμείς είχαμε ανάβαση, κατάβαση, ξανά, ίσιωμα. Δηλαδή, εκεί που κουραζόταν ο αθλητής, του έδινε δυνατότητα να ξεκουραστεί. Ξανά μετά είναι φορά. Εκεί που πίστευε ότι τελείωσε, στο τελείωμα είχαμε και το μονοπάτι του Αγίου Μινά. Αλλά εκείνο που σου σκέφτηκε είναι μεγάλο σαδιστής, πρέπει να ομολογήσω δημόσια. Ήταν το κερασάκι στην τούρτα, ας πούμε. Γιατί ήταν στο τέλος. Όχι, ξεκίνησα από την πλατεία, την ιστορική πλατεία των Σερβίων. Πέρασα από το φαράγγι μας, το μοναδικής ομορφιάς φαράγγι, γιατί δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος αγώνας που να τρέχει μέσα σε φαράγγι όπως είναι το δικό μας. Το οποίο φαράγγι βέβαια είναι ανοιχτό, να έρθει ο καθένας να το κάνει, να έρθει να το αυτό περπατήσει. Αυτό είναι μια επόμενη ερώτηση. Θα ολοκλήρωσα και θα σου πω γιατί πολλοί τώρα που μας βλέπουν θα αναρωτηθούν αυτή είναι η διαδρομή. Υπάρχει, μπορεί κάποιος να έρθει εκτός αγώνα να την περπατήσει. Να πούμε ότι υπάρχει ήδη η σήμανση, τα μονοπάτια είναι έτοιμα. Υπάρχει κόσμος εκεί πέρα ο οποίος ανά πάσα στιγμή πιστεύω ότι μπορεί να ανταποκριθεί να δείξει πού είναι το μονοπάτι. Συναγή. Οπότε οποιοδήποτε θα ήθελε, γιατί θα το δείξουμε και σε λίγο το βιντεάκι, θα δείξουμε ένα βιντεάκι αυτό που ετοιμάσατε οι διοργανωτές. Οπότε να πούμε ότι αν κάποιος ζηλέψει και θέλει οποιαδήποτε στιγμή να έρθει και να κάνει από μόνος του αυτόν τον αγώνα, να πάσα στιγμή είναι φρόνος και μπορεί, έτσι δεν είναι? Εννοείται. Ο αγώνας συνεχίστηκε η διαδρομή, κατέβηκε στον Καθάριο, ένα ωραίο μέρος στη Δέση, ένα ωραίο μέρος ανοιχτοσιά με πράσινο. Η ημερομηνία του αγώνα επιλέχθηκε τώρα, γιατί όλο το κομμάτι λόγω της άνοιξης είναι στα καλύτερά του, στα πιο όμορφα όλη τη χρονιά είναι αυτή η εποχή. Με νερά να τρέχουν, με ποταμάκια, με ιδιαίτερη ομορφιά. Έχει κάποια ιδιαίτερα λουλούδια που φυτρώνουν αυτό το διάστημα που από ό,τι μας είπαν κάποιοι λάτρεις της φύσης ότι δεν τα βρίσκεις εύκολα. Είχε από πετρώδες τερέν, είχε από πυκνό δάσος, είχε από πουρνάρι, είχε ό,τι πραγματικά. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ακούγεται υπερβολικό, αλλά είχε τα πάντα. Και μας το είπαν αυτό το 95% των αθλητών που συμμετείχαν. Και ανάβασε βράχια, πρέπει να πούμε σε ένα σημείο είχε. Όχι, μην ακούγεται τώρα υπερβολικό, αλλά εντάξει, πέρασε και περνούσε κάποια βαζοβράχια. Είχε κάποια. Επιμεληθήκαμε τη διαδρομή έτσι ώστε πρώτο μέλημα ήταν να ήταν ασφαλής. Γι' αυτό και περάσαμε πάρα πολλές ώρες με βαριό και εγκασμά. Σπάσαμε κάποια μονοπάτια που ήταν λίγο επικίνδυνα να τα κάναμε λίγο πιο βατά για όλο τον κόσμο. Ήταν πραγματικά ανέλπιστα εντυπωσιακό για τους αθλητές. Δηλαδή, εμείς, μια και το έχουμε περπατημένο χρόνια, μας ήταν και κάπως οικείο. Οι αθλητές όμως που το είδαν πρώτη φορά πάθανε πλάκα γιατί λέει είναι δυνατόν να το έχουμε αυτό, λέει, δίπλα μας. Και σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε και το Σύλλογο Δρομέων Υγείας Κουζάνης, ο οποίος συμμετείχε με πάνω από 130-140 αθλητές. Και πολλοί από αυτοί είναι περισσότεροι είναι εδώ, τοπικοί. Και δεν ήξερα, λέει, έχουμε τέτοιο μέρος, λέει, δίπλα μας, τέτοιο μέρος δίπλα στην Κουζάνη, 20 χιλιόμετρα από την Κουζάνη, λέει, και δεν το έχουμε περπατήσει. Και να πω ότι έχει γίνει τρομερή δουλειά στη σήμανση, μόνιμη δουλειά στη σήμανση. Για να έρθει κάποιος τώρα, άμα πάει αύριο μεθαύριο, σε ένα μήνα, το μονοπάτι είναι εκεί.
Η σήμανση για τα μονοπάτια είναι εκεί. Όλα είναι εκεί πέρα. Δεν θα περάσουμε. Έγινε δουλειά για να μείνει. Μπορεί πολύ εύκολα να έρθει και να το κάνει χωρίς να φοβηθεί το παραμικρό. Πάμε λίγο να δούμε έτσι ένα βιντεάκι που έχει ετοιμάσει ο Δήμος Σερβίων σαν τρέιλερ της διοργάνωσης. Να πάρει εξής μια γεύση, καθώς δείχνει αρκετά κομμάτια του αγώνα. Και επανερχόμαστε να συζητήσουμε τη συζήτησή μας με τον Θανάση του Μαραμιγιά. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, πήραμε μια γεύση από τον αγώνα που έκαναν οι εκατοντάδες δρομείς στα Σέρβια την Κυριακή που μας πέρασε. Θανάση, πες μας λίγο, δώσε μας κάποιες πληροφορίες. Τι ηλικίες είχαν οι συμμετέχοντες, γιατί εγώ είδα ότι ήταν και μικρά παιδιά και μεγαλύτερης ηλικίας. Αναλογία ανδρών και γυναικών, και να πούμε ότι αυτοί οι αγώνες απευθύνονται σε όλους, έτσι. Εδώ. Αρκεί να έχουν ένα μικρό υπόβαθρο, ας πούμε, ένα άθληση, ας το πούμε έτσι. Δεν χρειάζεται, θέλω να πω, να είσαι επαγγελματίας δρομές για να έρθεις να το κάνεις, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, Σωκράτη, τα 14 χιλιόμετρα είναι μια, θα τη χαρακτήριζα ως ιδανική απόσταση, γιατί πιάνει και τους αθλητές που έρχονται. Ο πρώτος αθλητής είναι ο Γιάννης Σουμπικόπουλος, το δικό μας παιδί από τα Σέρβια, και η πρώτη γυναίκα είναι η αδερφή του, η Μαρία Πικοπούλου. Συγχαρητήρια και στα δύο παιδιά. Έκανε ένα 17. Για κάποιους, ένας πολύ καλός αθλητής όπως είναι ο Γιάννης, έκανε ένα 17. Οι τελευταίοι κάνανε 3 ώρες. 3 ώρες και ένα τέταρτο. Γιατί με κοιτάς? Δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω. Για ένα γνωστό μου, λέω, δεν το ξέρεις, από το χωριό. Είναι αγώνας πραγματικά που ήρθαν και κάποιοι που απλά μπορεί να έχουν μια καλή φυσική κατάσταση. Μπορεί, αν ήταν να περπατήσει, και το τονίζω, να τονίσω λίγο σε αυτό το σημείο, γιατί πολλοί μας το είπανε. Μιας και δεν ασχολούνται όλοι όπως ασχολούμαστε εμείς στο βουνό, ή όταν ακούει κάποιος αγώνας, νομίζει ότι πρέπει να τρέχει. Αυτό ήταν αποτρεπτικό για πολύ κόσμο και στο 14 και στο 4. Άρα, εγώ δεν μπορώ να τρέχω. Είναι και το περπάτημα μέσα. Τώρα, επειδή το είπες, να μην δω ότι και εγώ πήρα μέρος στον τρίτο, γιατί στην αρχή έλεγα να δω τι θα γίνει από εγγραφές. Εν τέλει, αποφάσισα να το τολμήσω και το έκανα, όπως είπες, σαν μια βόλτα, ας πούμε έτσι. Και το έκανα, το ολοκλήρωσα χωρίς προβλήμα. Δεν θέλω να πω ότι μην αποθαρρυνθεί κάποιος ο οποίος δεν γυμνάζεται, ας πούμε, συστηματικά ή δεν είναι δρομέας μεγάλων αποστάσεων. Ο οποιοσδήποτε μπορεί να πάει με την παρέα του μια Κυριακή, ένα Σάββατο, να πάει στα Σέρβια και με την παρέα του να περπατήσει και να κάνει μια πολύ όμορφη βόλτα σε μια πανέμορφη διαδρομή. Μετά στο 4, στον αγώνα των 4 χιλιόμετρων, κατά κύριο λόγο ήταν μεγάλη ηλικία. Η μεγαλύτερη κιόλας ήταν η φίλη μου η Ρούλα, η οποία είναι 80 χρονών στις γυναίκες, και στα 82 ήταν ο κύριος Κώστας ο Τυροδήμος, που ήρθανε, το περπάτησαν, το χάρηκαν. Ο κύριος Κώστας κιόλας έχει τον κουνάκι του. Ο μικρότερος ήταν είχε και δύο παιδάκια μικρά, τα οποία βέβαια δεν μπόρεσαν να τερματίσουν. Ο μικρότερος που τερμάτισε και σε αξιόλογο χρόνο ήταν ο Γιώργος Ομέλιος. Ο Γιωργάκης ο Μέλιος, ο οποίος έκανε 26 λεπτά χρόνο και είναι 10 χρονών. Το παιδί έπαθα, νόμιζα ότι έκανε τον Άσο και ήρθε σε τόση ώρα. Έπαθα πλάκα. Μπράβο του. Ναι, καλά.
Αυτό φοβήθηκαν πολύ και νόμιζαν ότι εγώ δεν μπορώ να τρέχω. Σήμερα και όλο το πρωί με βρήκε μια γυναίκα, θα ερχόμουν κι εγώ, αλλά δεν τρέχω. Λέω, δεν είναι τρέξιμο, είναι στο βουνό, ιδίω το 4, ήταν στην ουσία μια βόλτα στη φύση. Κάποιοι το πήγαν αγωνιστικά βέβαια, κάποιοι το πήγαν τουριστικά. Και για μένα ένα από τα μεγαλύτερα στοιχήματα μετά τον αγώνα, μετά την εξαγωγή αυτού του αγώνα, είναι όπως και πέρασαν 2 μέρες τώρα, 3 μέρες, και βλέπω στα κοινωνικά μέσα ιστορίες ανθρώπων που ξαναβγήκαν στο βουνό. Δηλαδή, μακάρι το 1/10 από αυτούς να συνεχίσει να περπατάει και να βγαίνει στο βουνό, είναι ένα τρομερό κέρδος και για τα σέρβες σαν κοινωνία και για εμάς τους ίδιους. Και πιστεύω ότι, γιατί πολλοί δεν ήξεραν διαδρομή, δεν είχαν ξαναπάει και λυπάμαι που το λέω αυτό γιατί είναι δίπλα μας. Ότι τώρα που το είδανε ξανά και ξανά θα το ζούνε, θα ότι πλέον το κομμάτι αυτό θα πάρει περισσότερη ζωή. Και εννοείται ότι προσκαλούμε και τους υπόλοιπους, έτσι. Όπως είπαμε και πριν, η διαδρομή είναι σηματοδοτημένη, δεν χάνεται κανείς. Άρα, Θανάση, από ό,τι καταλαβαίνω, η επιτυχία της διοργάνωσης σας κάνει να την καθιερώσετε και να την πραγματοποιείτε κάθε χρόνο από εδώ και πέρα, έτσι δεν είναι? Στόχος είναι αυτός. Και πιστεύω ότι είναι πλέον όπως και πριν 15 χρόνια περίπου είχε ξεκινήσει ο ποδηλατικός γύρος της Λίμνης, πάλι έτσι από μια ομάδα ανθρώπων, από τον Αιμοδοτικό Σύλλογο τότε. Έτσι και πέρασαν 15 χρόνια και πλέον έχει καθιερωθεί εδώ και τόσα χρόνια. Πιστεύω και αυτό, μιας και από την πρώτη αρχή, όταν περιμένεις 200-250 άτομα και σου έρχονται 700, γιατί πήραν η κίνηση, μπορεί να γράφτηκαν κάποιοι έτσι, αλλά παραδοσιακά όλοι δεν πάνε. Εδώ άλλος πληρώνει 15 και 20 και 30 ευρώ. Και δεν πάει, ενώ τα έχει ήδη πληρώσει. Ναι, να πούμε ότι η συμμετοχή ήταν δωρεάν, έτσι. Όλη η συμμετοχή ήταν δωρεάν. Όπως μας είπαν και μετά το πέρας του αγώνα, πολλοί αθλητές που το είδαν και είδαν και τι παροχές είχαμε. 30 ευρώ να το είχατε, λέει, δεν θα είχε κανείς πρόβλημα. Γιατί είχαμε μπλουζάκι τερματισμού σε όλους. Μετάλλιο τερματισμού, φαγητά, κάλυψη, νερά, γιατρούς, όλα αυτά. Καταλαβαίνετε ένα κόστος, το οποίο υπομίστηκε πέρα από κάποιες χορηγίες που είχαμε, ο Δήμος μας βοήθησε σε αυτό. Άρα να το περιμένουν κάθε χρόνο πλέον. Θα γίνει ένα σεισμό. Θα γίνει ένα σεισμό στην περιοχή μας, έτσι. Όταν ξεκινάς από την πρώτη φορά, περιμένεις 200-250 και σου έρχονται 900, και να πω εδώ πέρα ότι ήρθαν και κάποιοι έτσι που δεν είχαν γραφτεί, δεν ξέρουμε δηλαδή ακριβώς το νούμερο πόσο είναι, σίγουρα παραπάνω. Αυτό μόνο και μόνο από αυτό σου δίνει την όρεξη και τη διάθεση να πεις ότι ακόμα του χρόνου να το πάω ένα βήμα παραπέρα. Βέβαια, από ό,τι μας είπαν και άνθρωποι που ασχολούνται εδώ και 10 και 20 και 30 χρόνια με το τρέξιμο, δεν μπορείτε να κάνετε κάτι άλλο για να το κάνετε καλύτερο. Λέει. Δεν έχετε κάτι άλλο. Λέει. Μόνο άμα δεν ξέρω και εγώ τι λέει, να βάλετε σουβλάκια σε κάτι σταθμό. Λέει. Δεν υπάρχει κάτι. Λέει, δόξα τω Θεώ, ήταν όλα τέλεια. Μεγάλο κομμάτι έπαιξαν οι εθελοντές, όπως το έζησες και εσύ, είχε παντού. Αφού μου τα λένε τώρα οι εθελοντές και τους έλεγαν εθελοντές. Κι άλλους, κι άλλους, κι άλλους. Πόσοι είστε? Να πούμε ένα πολύ μεγάλο μπράβο σε αυτούς τους εθελοντές, γιατί ήταν και μια μέρα έτσι με πολύ ζέστη και ήλιο. Και εντάξει, οι αθλητές το κάνανε για τον εαυτό τους, το ευχαριστήθηκαν κιόλας. Ενώ οι εθελοντές είχαν από πολύ νωρίς στηθεί, να το πω έτσι, σε ένα σημείο που κάποια έτσι, σημεία ήταν και λίγο δύσκολα και εκτεθειμένα, ας πούμε, στη ζέση κτλ. Αλλά εγώ, επειδή πέρασα από όλους τους σταθμούς, τους είδα όλους χαμογελαστούς, έτσι. Και επειδή εγώ πέρασα και προς το τέλος. Λοιπόν, είχα διατηρήσει έτσι, αυτή την ίδια όρεξη, ας πούμε, και την ίδια ζωντάνια, και πραγματικά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους αξίζουν θερμά συγχαρητήρια, γιατί προφανώς χωρίς αυτούς δεν θα είχε το χρώμα ιδιοργάνωση. Όσο και καλή οργάνωση να έχεις, αν δεν έχεις εθελοντές, που ο εθελοντής θα δώσει την πρώτη βοήθεια στον αθλούμενο. Θα του πει μια καλή κουβέντα, θα του πει έλα πάμε, αυτό το πάμε και σαν αθλητής θα μιλήσω. Εκείνη την ώρα που το χρειάζεσαι, πιστέψε με, είναι απίστευτη δύναμη. Να σου λέει έστω και ψέματα, γιατί συνήθως εγώ τους έχω δώσει αδικία. Ας έχετε ένα χιλιόμετρο, εσύ θα λέτε είναι μισό, για να φέρω κουράγιο. Είναι μεγάλη υπόθεση το κομμάτι των εθελοντών. Και έτσι ασφάλειας, έτσι εδώ έτυχε ένας γνωστός. Έπεσε σε ένα σημείο, ο οποίος έπεσε γιατί πήγε να βοηθήσει μια κοπέλα να κατέβει το πιο δύσκολο σημείο της διαδρομής και παραπάτησε, έπεσε τέλος πάντων. Μέσα σε 2 λεπτά είχε πάνω του διασώστη, γιατρό και ορθοπαιδικό. Γιατί οι διασώστες μας είχαν φέρει και ορθοπαιδικό γιατρό. Δηλαδή αυτό, καταλαβαίνετε, από μόνο του, ας πούμε, είναι κάτι κατευθείαν τον. Είχε τις πρώτες βοήθειες, βέβαια συνέχισε ο άνθρωπος, δεν ήταν κάτι ευτυχώς κάτι σοβαρό. Αλλά καταλαβαίνετε πόση σιγουριά δίνει όταν είσαι πάνω στο βουνό. Δεν είναι στην άσφαλτο, έτσι. Κάποιος αισθάνεται λίγο περίεργα. Έτσι. Είσαι πάνω στο βουνό, είσαι άγνωστο μέρος που δεν το ξέρεις. Είναι λίγο κομμάτι περίεργο. Αλλά δόξα τω Θεώ, πήγαν όλα καλά. Δεν είχαμε, εκτός από κάτι γρατσουνιές δηλαδή και ένα μικρό διάστρεμα που έπαθε ένας αθλητής. Για τον κόσμο που είχε, τα 700 σχεδόν άτομα που πήραν κίνηση, ήταν το απόλυτο μηδέν, ας πούμε.
Θανάση, τώρα, αφού ολοκληρώθηκε έτσι αυτή η διοργάνωση με επιτυχία και έχει ανοίξει και την όρεξη σε πολλούς ανθρώπους που ασχολούνται με τον αθλητισμό της περιοχής και όχι μόνο, μαθαίνουμε ότι θα οργανωθεί και ένας ποδηλατικός αγώνας. Σωστά. Πολύ σωστά. Και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, είναι και πανελλήνες. Πολύ σωστά. Αυτό που είπα και πριν είναι ότι κάναμε εδώ και 15 χρόνια το Γύρο Λίμνης, ο οποίος είναι ένας αγώνας που τον περιμένουν, γιατί περνάει τις δύο γέφυρες, τη γέφυρα της Λίμνης Πολυφίτου και τη γέφυρα του Ρήμνιου. Ήταν καθιερωμένος αυτός ο αγώνας. Φέτος με τους κατάλληλους ανθρώπους, κατάλληλες κινήσεις, καταφέραμε και θα φιλοξενήσουμε το Πανελλήνιο Κύπελλο Ποδηλασίας Δρόμου. Το οποίο θα γίνει πότε, Θανάση? Αυτό θα γίνει 16 Ιουνίου. Ό,τι υπάρχει, όλοι οι αθλητές της χώρας, οι καλύτεροι μάλλον αθλητές της χώρας, θα βρεθούν στα Σέρβια να απολαύσουν τη φιλοξενία μας, να δουν την όμορφη διαδρομή. Είναι κάτι το οποίο ήταν αλαπάντεχο. Δώσε μας λίγο κάποιες πληροφορίες για τη διαδρομή χιλιομετρικά, πώς είναι, πώς ακριβώς σε ποιες περιοχές θα γίνει. Ο αγώνας θα ακολουθήσει τη διαδρομή που έχει ο αγώνας, ο Γύρος Λίμνης Πολυφίτου. Απλά γιατί τώρα μιλάμε για επαγγελματίες αθλητές, θα γίνει επί δύο η μεγάλη διαδρομή, δύο φορές. Γιατί πρέπει να έχουν κάποια ποσοστά πάνω από 120 χιλιόμετρα, κάποια συγκεκριμένα υψομετρικά που πρέπει να ανέβουν. Οι έφηβοι θα κάνουν το ίδιο και οι παιδες θα κάνουν τη μία στροφή. Για πες μας για κάποιους που δεν ξέρουν ή δεν τον έχουν δει ποτέ τον αγώνα, δεν γνωρίζουν. Θα ξεκινήσουμε από πού θα είναι. Η αφεντηρία είναι τα Σέρβια. Εφεντηρία τερματισμό στα Σέρβια. Το πολιτιστικό κέντρο είναι η αφεντηρία και ο τερματισμό είναι πάνω στην πλατεία. Να πούμε ότι έχουμε, το τονίζω εδώ πέρα, γιατί όταν ξεκίνησε να κάνουμε το τερματισμό στην πλατεία, μας είπαν κάποιοι, ας πούμε, πού θα τους πάτε, πάνω στις πέτρες του Καλτερίμι, όπως έγινε η Ανάπολης στα Σέρβια. Και είναι ένα από τα πιο δυνατά σημεία του αγώνα, όπως και το πέρασμα που κάναμε από την Ιαννή, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει αγώνας που γίνεται στον κόσμο 125 χρόνια περίπου, 120-125 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς, που γίνεται στο μεγαλύτερο μέρος στην Καλτερίμι. Καλτερίμι, ιστορικό Καλτερίμι, έτσι. Και εμείς έχουμε τη χαρά να έχουμε τον τερματισμό αυτό εδώ πέρα. Ξεκινάει από τα Σέρβια, περνάει τη γέφυρα, πάει από το Βαθύλακο, μετά στρίβει Αμυγδαλιά, Πύργο, Σταυρτή, τα χωριά από την εκεί μεριά της γέφυρας. Πέρυσι είχαμε την αλλαγή ότι πέρασε και μέσα από την Ιαννή και το χάρηκαν πολύ και το στήριξε πολύ και η κοινότητα, οι κάτοικοι της Ιαννής. Και πιστεύω ότι κάτι ανάλογο θα πράξουν και φέτος. Μετά φεύγει από εκεί, περνάει τη γέφυρα του Ρήμνιου, ανηφορίζει προς τα πάνω, προς το Τριγωνικό. Και κάπου εκεί έχει ένα μαρμαράδικο εκεί του Παπαθημιώπουλου, στρίβει, πάει στο προσήλιο, περνάει, ανεβαίνει και το Ιερό εκεί πέρα. Ακολουθεί τον δρόμο, κατεβαίνει στις αυλές, βγαίνει στην Εθνική Οδό, κατεβαίνει στις αυλές και μετά τερματίζει από το πολύ ωραίο χωριό, το χωριό μας τα Κρανίδια. Να το πούμε και αυτό. Και τερματίζει στην πλατεία πάλι. Τώρα, βέβαια, λόγω ότι θα είναι δύο γύρες, αυτοί θα κάνουν τις δύο γύρες και μετά θα τερματίσουν. Άρα, να πούμε ότι σε αυτόν τον αγώνα θα μπορέσουν και αθλητές που δεν είναι το υψηλότερο επίπεδο επαγγελματίες να πάρουν μέρος έστω στο ένα κομμάτι του αγώνα. Αυτό τώρα γιατί είναι αγώνας επίπεδου, του κορυφαίου επίπεδου στη χώρα. Ταυτόχρονα δεν μπορεί να γίνει. Ή μια μέρα πριν, μια μέρα μετά. Κάπως τώρα είμαστε σε διαβουλεύσεις, ας πούμε, να δούμε πώς θα γίνει. Ο αγώνας που γινόταν, ο οποίος τα τελευταία δύο χρόνια ήταν αφιερωμένος και στον αδικοχαμένο μας φίλο, τον Γιώργο τον Μπράσο, που ήταν πρωτεργάτης και αυτός στα ποδηλατικά δρόμενα της περιοχής. Τώρα μάλλον θα γίνει. Μπορεί, υπάρχει μια σκέψη να γίνει, γιατί υπάρχει και ένας αγώνας ανάβασης που κάνουμε, που τον είχαμε ξεκινήσει και φέτος θα αναβιώσει. Υπάρχει μια σκέψη να γίνει εκείνο σαν διήμερο. Τώρα αυτό θα απευθύνεται αποκλειστικά σε επαγγελματίες αθλητές. Mm-hmm. Χωρίς βέβαια είναι ακόμα τελικό το θέμα αυτό. Είμαστε σε διαβουλεύση με την Ομοσπονδία να δούμε πώς μπορεί να γίνει, γιατί υπάρχει πολλοί κόσμος που ασχολείται με τον ποδήλατο εδώ στην περιοχή. Οπότε πιστεύω ότι θα βρεθεί μια μέση λύση, ας πούμε, κάπως να γίνει και για αυτούς. Όπως και να έχει, είτε δεν γίνει τώρα, θα γίνει λίγο αργότερα. Πάντως βλέπουμε, Θανάση, ότι και πέρσι γίνει στα Σέρβια γίνει και ένα μέρος του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος των 3-on-3. Φέτος είχαμε τον αγώνα το τρέξιμο του Βούνου, έχουμε Πανελλήνιο. Βλέπουμε ότι Δήμος Σερβίων επενδύει στον αθλητισμό και στον αθλητικό τουρισμό. Είναι κάτι το οποίο το έχετε εσείς συζητήσει και είναι κάτι στο οποίο θέλετε στρατηγικά να επενδύσετε τα επόμενα χρόνια? Δηλαδή, έχετε δει κάποια ωφέλη που έρχονται από αυτό το κομμάτι? Εννοείται ότι το έχουμε συζητήσει, εννοείται ότι αυτό έχει μόνο ωφέλη. Αυτή τη στιγμή ήρθανε την Κυριακή που μας πέρασε, ήρθανε στα Σέρβια. Αν δεν ήταν, εντάξει, δεν ήταν όλοι τοπικοί, ήρθανε 500 ξένα άτομα, οι οποίοι είχαν συνοδούς,
οι οποίοι πήγανε, τίμησαν τα καταστήματα των Σερβίων, είδαν την ομορφιά τους, χάρισαν πάρα πολύ το περιβάλλον. Το οποίο αυτή σαφώς είναι η καλύτερη διαφήμιση. Και του χρόνου μας είπαν ότι όχι απλά θα έρθουν, θα φέρουν και φίλους τους. Είναι ένα κομμάτι που πολύ σημαντικό ο τουρισμός, πόσο μάλλον και ο αθλητικός τουρισμός. Μιας και έχουμε και μέσα τον Ιούλιο θα γίνεται και το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Αεροπτηρισμού. Μπράβο, το οποίο γίνεται... Και αυτό να μην το αμελήσουμε, το αναφέρουμε. Το οποίο γίνεται εδώ και πολλά χρόνια. Και αυτό είναι κάτι εντυπωσιακό, μια εντυπωσιακή διοργάνωση. Έτσι ακριβώς. Είναι μιλώντας πρόσφατα με το φωτογράφο που είχαν οι αεροπτηριστές, ένας πλέον φίλος του γιατί έρχεται πολλά χρόνια, του είπε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν τρία σημεία στον κόσμο που αποτελούν τις ιδανικές συνθήκες για αεροπτηρισμό. Και εγώ το άκουσα, το έμαθα προχτές. Ένα είναι στη Βραζιλία, ένα, αν θυμάμαι καλά, είναι στην Ιταλία και ένα είναι εδώ πέρα. Γιατί βοηθάει το ανάγλυφο της περιοχής, είναι η λίμνη, είναι τα βουνά τριγύρω. Αυτοί θέλουν κάποια θέρματα, ρέματα αέρος τέλος πάντων, τα οποία τα ευνοεί η περιοχή μας. Ιούλιο, είπαμε, θα γίνει αυτό. Ιούλιο. Συνήθως γίνεται τέλη Ιουλίου, κάπου εκεί πέρα. Τελευταίο δεκαήμερο του Ιουλίου. Άρα βλέπουμε ότι το καλοκαίρι έχει πλούσιες αθλητικές δράσεις στα Σέρβια. Κάτι πρέπει να βάλετε και για τον Αύγουστο, για να μην μείνει κανένας μήνας. Πέρα από το κομμάτι το αθλητικό, έχουμε και πανηγύρια. Θα έχουμε και εκδηλώσεις φέτος, όπως και πέρυσι κάναμε τις συναυλίες. Έχει πράγματα, δόξα τω Θεώ. Είναι η δεύτερη χρονιά της Δημοτικής Αρχής. Εμείς βέβαια είμαστε καινούργοι. Αλλά υπάρχει πλέον η γνώση, τέλος πάντων, για να γίνουν πολλά πράγματα και να περιμένει ο κόσμος πολλά και ωραία πράγματα. Λοιπόν, Θανάση, νομίζω ότι τα έχουμε καλύψει λίγο πολύ τα θέματα και του αγώνα και όλα. Να πούμε σε όποιον ενδιαφέρεται να δει τη διαδρομή ότι στη σελίδα του Δήμου Σερβίων υπάρχει αυτό το τρέιλερ που δείχνει τη διαδρομή. Υπάρχει στο YouTube, από ό,τι ξέρω, η διαδρομή γενικότερα τραβηγμένη με βίντεο. Υπάρχουν πολλές πληροφορίες. Όποιος θέλει μπορεί να ζητήσει και σε σένα, και αν είναι κάποιος υπεύθυνος εκεί για αυτό το κομμάτι, αν κάποιος τώρα μας ακούει και θα ήθελε να μάθει κάποιες περισσότερες πληροφορίες. Όλες, σου κρατάει όλες οι πληροφορίες και όλες οι φωτογραφίες, γιατί είχαμε ακροβολισμένους φωτογράφους σε 6 σημεία. Που συνήθως έχουν, ας πούμε, έναν ή δύο. Είχαμε τον τερματισμό, είχαμε μέσα στο φαράγγι πολλά ωραία σημεία. Όλες αυτές οι φωτογραφίες απλά είναι πολύ μεγάλος όγκος και θα ανέβουν σιγά-σιγά. Στη σελίδα στο Facebook Castra Mountain Trail, εκεί μπορεί κάποιος να δει τα πάντα. Εκεί αναφέρουμε και τους αθλητές που έτρεξαν. Βέβαια το ξέρουμε γιατί τους έχουμε ενημερώσει. Σε λίγες μέρες δηλαδή σιγά σιγά θα ανεβάζουμε, γιατί είναι το υλικό πάρα πολύ. Και θα μπορέσει να δει το ό,τι υπάρχει από υλικό, πληροφορίες κτλ. Όλα μέσα εκεί. Αποτελέσματα κτλ. Αν κάποιος θέλει να ρωτήσει πληροφορίες, πού πρέπει να απευθυνθεί, είναι κάποιος υπεύθυνος που αφορά είτε τον αγώνα, είτε να έρθει κάποιος θέλει να κάνει την διαδρομή και να έχει και μια ξενάγηση, ας πούμε, στα Βυζαντινά κάστρα, στα εξοκλήσια, κάτι, ας πούμε, πού θα μπορούσε να απευθυνθεί. Πάλι μέσα στη σελίδα υπάρχουν τηλέφωνα. Σε εμάς, στην Οργανωτική Επιτροπή που είμαστε, αν υπάρχουν άτομα στο Δήμο, υπάρχουν και εθελοντές που κάνουν αυτή τη δουλειά. Υπάρχουν. Όποιος θέλει μπορεί να μπει στο Facebook να ψάξει είτε εμένα είτε ή στο Facebook της σελίδας, εκεί υπάρχουν τα πάντα. Λοιπόν, άρα, Θανάση, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την σημερινή σου παρουσία. Θερμά συγχαρητήρια για την εξαιρετική διοργάνωση. Από ό,τι φαίνεται, έρχονται και άλλες. Χαιρόμαστε. Θα είμαστε εδώ και να τις καλύπτουμε και εκεί να τις απολαμβάνουμε. Και προφανώς καλούμε όλο τον κόσμο που του αρέσει έτσι, η φύση, να αθλείται και να είναι σε επαφή στη φύση, να επισκεφτεί το μονοπάτι στα κάστρα Σερβίων, γιατί πραγματικά αξίζει τον κόπο. Δεν ξέρω αν κλείνοντας, Θανάση, θέλεις εσύ να πεις κάτι τελευταίο. Εγώ θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη φιλοξενία εδώ στην εκπομπή. Εύχομαι καλή επιτυχία γενικότερα στην εκπομπή. Αυτό ότι να πω κι εγώ ότι δόξα τω Θεώ ο αγώνας πήγε καλά, άφησε τις καλύτερες των εντυπώσεων. Και σας περιμένουμε όλους, γιατί όλες και όλους, συγγνώμη, μην αφήνουμε κανέναν απ' έξω. Τα μονοπάτια είναι εκεί, τα μέρη είναι εκεί. Όποιος θέλει είναι ανοιχτά, δεν υπάρχει ούτε σκυλιά υπάρχουν, γιατί κάποιοι μας είπαν να έχει σκυλιά. Δεν έχει, δόξα τω Θεώ, σκυλιά. Κανένα φόβο απολύτως. Μπορεί να έρθει να τα δει και να τα απολαμβάνει κάθε μέρα. Μια και είμαστε δίπλα εδώ, οι περισσότεροι που ήταν από Κουζάνη δηλαδή, είμαστε 15 χιλιόμετρα, 15 λεπτά. Ωραία, λοιπόν, φίλες και φίλοι, άρα, αν κάποιος έχει ζηλέψει και θέλει την Κυριακή ή το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται να κάνει μια απόδραση στη φύση, μπορεί να απευθυνθεί στους ανθρώπους του Δήμου και να κάνει τη μαγευτική διαδρομή στα κάστρα Σερβίων. Κάπου εδώ πάμε να κάνουμε το δεύτερο μας διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε με το Ζήση Πιτσιάβα και όλα τα ποδοσφαιρικά νέα του Σαββατοκύριακου. Μείνετε μαζί μας. Και κάπου εδώ, φίλες και φίλοι, περνάμε στο ποδοσφαιρικό ένθετο της εκπομπής και έχουμε μαζί μας
τον αγαπημένο των ποδοσφαιρικών φιλάθλων της Κοζάνης, τον Ζήση τον Πιτσιάβα. Καλησπέρα, Ζήση. Δεν θα το σταματήσεις αυτό ποτέ. Ποτέ, δεν πρόκειται. Αφού είναι η αλήθεια, και εδώ λέμε πάντα αλήθειες. Λοιπόν, με τον οποίο θα συζητήσουμε για τον τελευταίο αγώνα της Κοζάνης την Κυριακή στην Ερυδαία, στο ισόπαλο αποτέλεσμα και με μάλιστα πολλές χαμένες ευκαιρίες από πλευρά Κοζάνης. Και Ζήση, το ερώτημα που σου κάνω σχεδόν κάθε εβδομάδα. Το Χ τελικά είναι ένα καλό αποτέλεσμα? Καλά, όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Δεν είναι καλό αποτέλεσμα, γιατί και το έβλεπες και θα το δεις και στις δηλώσεις του προπονητή και των παιδιών, του Βαγγέλη Αναστασόπουλου και του Αδαμπικού, θα το βλέπεις και σε όλο τον οργανισμό, ότι δεν φεύγαμε ικανοποιημένοι από την Ερυδαία, παρότι η ομάδα χειροκροτήθηκε στο τέλος κτλ. Διότι γνωρίζαμε όλοι ότι χάθηκε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Η Κοζάνη ήταν αρκετά καλή, όσο πολύ καλή θα έλεγα, είχε πάρα πολλές ευκαιρίες, ίσως τις περισσότερες ευκαιρίες που έχει καταγράψει σε ένα 90 λεπτό και στα 5 παιχνίδια που έχουν διεξαχθεί στα play-out και ίσως και μην μπω σε όλο το πρωτάθλημα. Και ποιο ήταν και το θετικό επίσης, ότι σε αυτό το παιχνίδι η Κοζάνη δεν απειλήθηκε σχεδόν καθόλου. Δυσκολεύομαι να καταγράψω κάποια φάση ή κάποια ένταση, προϋποθέσεις, τέλος πάντων, μπροστά από την εστία του Τάσου του Καραγκιόζη. Δέχτηκε ένα δυο σουτ μακρινά. Ένα 20 λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο που απλώς η Κοζάνη δεν είχε την ίδια ένταση με το προηγούμενο διάστημα. Αλλά γενικώς ήταν η κυρίαρχη στον αγωνιστικό χώρο, με επιθετικό προσανατολισμό συνεχή, με εγωισμό που έβγαινε, με ένταση, με πάθος, με τη θέληση που έβλεπε ότι η ομάδα ήθελε να κερδίσει το παιχνίδι, αλλά δυστυχώς δεν της έκανε η μπάλα το χατήρι. Αν έλειπε δηλαδή κάτι την Κυριακή από την Κοζάνη, ήταν η τύχη, προφανώς. Θα μου πει κάποιος, το ότι η Κοζάνη δεν βάζει την μπάλα στα δίχτυα είναι θέμα τύχης? Όχι. Είναι θέμα και ικανότητας. Νομίζω το έχουν αποδεχθεί και οι ίδιοι εντός της ομάδας. Βέβαια, καμιά φορά θέλει και λίγο τύχη, ρε παιδί. Ναι, λέω. Γενικώς είναι θέμα ικανότητας. Προχθές, εγώ θα πω ότι είναι και λίγο θέμα τύχης. Γιατί μία, δύο, πέντε, δέκα. Κάποια φορά. Θέλει και λίγο να σε θέλει. Να σε θέλει. Και δεν σε ήθελε, είναι η αλήθεια. Σε πολλές φάσεις. Κάποιες φάσεις δεν υπήρχε ίσως το καθαρό μυαλό. Δηλαδή, υπάρχει μια φάση του γραμμένου που έχει περάσει τους πάντες και αντί να σπάσει την μπάλα δίπλα στο Μαξίμοβιτς που είναι φάτσα με την αιστεία και σχεδόν μόνος, δεν το κάνει. Σουτάρει μόνος του και τον κόβει άμυνα. Υπάρχει αυτή η τρομερή φάση το 93 με τον Σάκη τον Κανούλα που παίρνει μια απόκρουση εκείνη των αμυντικών και είναι σχεδόν τετατέτ του τερματοφύλακα. Πλασάρει σωστά, θα πω εγώ, στην απέναντι γωνία. Είναι αυτή η φάση τώρα, δεν μπορούμε να τη δούμε καλά και είναι, ξέρετε, για τραυματισμένες από την κερκίδα προφανώς. Δεν μπορούμε να δούμε πλάνα κανονικά. Τα λέει όλα η αντίδρασή του. Ένα από του φανατικού φίλου τη Κοζάνη. Κοίταξε, θέλω να δείτε την αντίδραση, χρήστε ξανά αυτή τη φάση. Την αντίδραση εδώ στον πάγκο, κοιτάξτε. Πιο νωρίς, πάμε να το βρούμε. Κοίτα, έχουν μπει μέσα όλοι και νομίζω ότι είναι γκολ. Και κάπως έτσι έχουμε αντιδράσει όλοι και στην κερκίδα, όταν λέω όλοι, επειδή λέγαμε ότι το μάτς είναι και κλεισμένο των θυρών, ήταν και κλεισμένο των θυρών, αλλά οι 30 που επιτρεπόταν μπήκανε μαζί με τη διοίκηση, η οποία ήταν εκεί και οφείλουμε να πούμε ότι είναι δίπλα στην ομάδα σε όλη αυτή την προσπάθεια και απαντάει ουσιαστικά με τις πράξεις της και στα πολλά σενάρια τα οποία δεν ξέρω από πού εκπορεύονται, ότι έχει παρατήσει την ομάδα, ότι δεν ασχολείται, δεν ξέρω εγώ. Αυτά δεν ισχύουν και σας είπα και την προηγούμενη φορά, μην ακούτε πράγματα τα οποία διαραίονται ως φήμες ή τα βγάζει ο κάθε επανάσχετος, θα πω εγώ, συγγνώμη για την έκφραση τώρα, από εδώ και από εκεί. Η διοίκηση είναι δίπλα στην ομάδα, ήταν εκεί. Δεν υπάρχει λόγος να βγαίνουν τέτοια πράγματα προς τα έξω. Σε ένα τόσο κρίσιμο σημείο, δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο. Δηλαδή. Δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος και ποιος τα βγάζει αυτά προς τα έξω. Εγώ είδα και το είδαμε όλοι όσοι ήμασταν εκεί, τα δύο αδέρφια και την Ποζίδη να είναι εκεί. Να κρέμονται τα κέγκλα κυριολεκτικά και να έχουν συμπεριφορά. Εντάξει, και στην τελική, αν οι υποχρεώσεις δεν τους επιτρέψουν να είναι και μια φορά στο κήπεδο, σημαίνει ότι. Όχι, να έχουν συμπεριφορά αγωνίας για μια ομάδα την οποία την έχουν πληρώσει, την έχουν ζητήσει και την έχουν πιστέψει. Έτσι, άρα να ξεφύγουν όλοι. Και προφανώς και οι ίδιοι να αγωνιούν για την εξέλιξη και των υπόλοιπων αγώνων και για τον αγώνα της Κοζάνης και για το τι επακολουθεί και όλα αυτά. Άρα είναι εδώ, είναι παρόντες και να κλείσει λίγο αυτό το κεφάλαιο. Γιατί απλώς αποσπά ενέργεια από όλη την προσπάθεια που πρέπει να γίνει σε όλο τον οργανισμό. Και εγώ έχω πει ότι ο οργανισμός είναι όλοι μας. Δηλαδή η διοίκηση, το προπονητικό team, οι παίκτες, όλο το αγωνιστικό τμήμα, οι φίλαθλοι που πιστεύουν σε αυτή την προσπάθεια και δεν γράφουν σχόλια
για έναν αγώνα τον οποίο δεν τον έχουν δει πουθενά. Δεν ήταν στο γήπεδο, ήταν ούτε τον έχουν δει από κάπου. Και έβλεπα περίεργα πράγματα την Κυριακή. Και αναγκάστηκα εγώ να αγανακτήσω κάπου, που δεν το κάνω συνήθως. Και φυσικά είναι και η ίδια η πόλη που. Το κομμάτι τέλος πάντων που αγωνιά για να έχει μια ομάδα στην Super League 2 και την επόμενη χρονιά. Είπα στην αρχή στο σχολείο μου το αποτέλεσμα δεν είναι καλό ως αποτέλεσμα, διότι μας αφήνει στην πέμπτη θέση και δεν μας επιτρέπει να κερδίσουμε μια ομάδα η οποία θα έπρεπε να την κερδίσουμε. Έχω ξαναπεί ότι ο Ολυμπιακός δεν έχει παρατήσει τα παιχνίδια. Δεν ξέρω τώρα από εδώ και πέρα πώς θα το συμπεριφερθεί, αν θεωρεί ότι έχει τελειώσει αυτή η ιστορία για την ομάδα. Αλλά αν κέρδιζε η Κοζάνη, πήγαινε με άλλες συνθήκες στα επόμενα παιχνίδια. Θα δούμε λίγο τώρα τη βαθμολογία. Χρήστο, δείξε σε παρακαλώ. Εδώ, ΠΑΟΚ Β, 24 βαθμούς. Ηρακλής, 24. Θεωρητικά, αυτές οι δύο ομάδες δεν φαίνεται ότι θα κινδυνέψουν. Έτσι, νομίζω ότι αυτές πλέον έχουν ξεφύγει. Δεν έχουν πιάσει μία βάση που έχει τοποθετηθεί γύρω στους 27 με 28, θα πω εγώ, βαθμούς. Δηλαδή, τους λείπουν ακόμα παιχνίδια, αλλά 5 θυμίζω είναι τα παιχνίδια που απομένουν. Αλλά έχουν σαφές προβάδισμα για τη σωτηρία. Ο Καμπανιακός έχει βρεθεί με κάποιον τρόπο στην τρίτη θέση με 19 βαθμούς, όσους έχει και η Καρδίτσα, και η Κοζάνη έχει μείνει στους 18 με μία νίκη, μία ήττα και τρεις ισοπαλίες σε αυτή τη διαδικασία του πρώτου γύρου, των play-out. Σίγουρα η νίκη μέσα στην Αριδαία θα έδινε μια διαφορετική τροπή σε όλο αυτό το πράγμα, και ψυχολογική αλλά και ουσιαστική. Σε έναν αγώνα όπου είχαμε και τα θεματάκια μας, ενώ δεν είχαμε την κλασική δεκάρα, καθώς ο Ίτσιος ήταν τιμωρημένος, θυμίζω. Επιλέχθηκε ο Τσιμπούκας στην Πλασσοσλιώτη, το οποίο τα πήγαν πάρα πολύ καλά, σε ένα γήπεδο που το ξέρουν. Δεύτερον, ο Μανώλης ο Καλέργης, επειδή δεν προπονήθηκε αρκετά την προηγούμενη εβδομάδα όπως τραυματίας, μπήκε ως αλλαγή, βοήθησε αρκετά, είναι αλήθεια. Αλλά ήταν αλλαγή. Υπήρχε ένα επιθετικό σχήμα μπροστά με τον Μαξίμοβιτς, με τον. Κάτσε τώρα γιατί του ξεχνάω κιόλας. Ποιοι άλλοι έπαιζαν. Ο Γραμμένος και ο Ποζατζίδης, ο οποίος τραυματίστηκε στη συνέχεια σε μια διεκδίκηση της μπάλας. Ήρθε ο Κανούλας πάλι μέσα, ήρθε ο Καλλιέργης, ήρθε ο Γιώργος Αποστολίδης. Ο Γιάννης Παπαδόπουλος τα πήγε εξαιρετικά μαζί με τον Σπύρο τον Νάτσο στο κέντρο του γηπέδου. Μαζί με τον Αναστασόπουλο, συγγνώμη, μετά ήρθε ο Σπύρος τον Νάτσο στο αλλαγή. Κάπως έτσι κύλησε όλο το παιχνίδι και δυστυχώς δεν μπορέσαμε να πάρουμε αυτό που έπρεπε σε αυτό το παιχνίδι, να πάρουμε δηλαδή τους τρεις βαθμούς. Συνεχίζουμε. Ήθελες να ρωτήσεις κάτι για το. Με βάση την εικόνα του αγώνα, σίγουρα το Χ είναι άδικο, ας το πούμε έτσι. Αλλά στην οικονομία του πρωταθλήματος αυτός ο βαθμός είναι χρήσιμος ή είναι μεγαλύτερη ζημιά οι δύο που δεν κατακτήθηκαν. Και με δεδομένο και την εικόνα του Ιωλικού που δεν έχει χάσει νομίζω στην έδρα αυτό του. Αυτό θα σου το πω την επόμενη Τετάρτη. Όχι, έχασε ο Ιωλικός. Έχασε την Καρδίτσα στο 93. Α, σωστά, ναι. Δηλαδή, εμείς που είχαμε και την ευκαιρία την πολύ καλή, δεν την κάναμε στο 93. Έτσι. Τι έλεγα. Έλεγα λοιπόν ότι αν στην οικονομία του πρωταθλήματος, όπως πολύ σωστά είπες, είναι χρήσιμος ή όχι, ή είναι απώλεια οι δύο βαθμοί, αυτό θα φανεί και στα επόμενα παιχνίδια. Με την Κοζάνη πλέον να ταξιδεύει στην Καρδίτσα την Κυριακή. Έχει οριστεί το παιχνίδι, βλέπετε. Αναγέννηση Καρδίτσα της Κοζάνη στις 4. ΠΑΟΚ Β Καμπανιακός επίσης στις 4. Και τη Δευτέρα, δεν ξέρω τον λόγο, Ηρακλής Αιωλικός. Άρα βλέπουμε μια κατάσταση. Να πω ότι τα αποτελέσματα που ερχόταν την Κυριακή ήταν όλα υπέρ της Κοζάνη. Δηλαδή και το διπλό του Ηρακλή και ο Άσος του ΠΑΟΚ Β ήταν αποτελέσματα τα οποία θέλαμε. Δυστυχώς η Κοζάνη δεν έκανε το διπλό. Και τώρα πηγαίνουμε μέσα στην Καρδίτσα σε ένα μάτσο το οποίο θα είναι αίμα και άμμος. Σωστά. Πλέον δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια. Γιατί και η Καρδίτσα αναζητά βαθμούς. Τα παιχνίδια τελειώνουν. Θυμίζω ότι την Καρδίτσα την έχουμε κερδίσει 2 φορές εντός έδρας. Έχουμε φέρει ισοπαλία στο γήπεδο της, στην κανονική περίοδο, 1-1. Και δεν έχουμε χάσει επίσης σε αυτό το γήπεδο που πάμε την Κυριακή, ακόμα μια φορά. Γιατί παίξαμε, το θυμίζω σε όσους έχουν μια καλή μνήμη από την αρχή του πρωταθλήματος, παίξαμε το παιχνίδι με την νίκη Βόλο και αν θυμάσαι, Σοκράτη, και κλεισμένο των θυρών, όπου η Κοζάνη κέρδισε εκεί 0-1 με ένα γκολ του Δημήτρη Γραμμένου. Άρα σε αυτό το επίπεδο λέμε ότι
είναι προς, η ζυγαριά γέρνει προς εμάς. Είναι βεβαίως ένα άλλο παιχνίδι. Με άλλες ιδιαιτερότητες, σαφώς, με άλλα δεδομένα. Παίζουμε απέναντι σε μια ιστορική ομάδα για τη Β' Εθνική, με ποδοσφαιρική κουλτούρα σε όλη την πόλη, στην ίδια την ομάδα. Προφανώς όχι με την παλιά έγκλη που υπήρχε, αλλά υπάρχει ένα know-how που λέμε. Και φυσικά η πρόβλεψη είναι ότι και το γήπεδο θα είναι σχεδόν γεμάτο εκεί. Στην κερκίδα που επιτρέπεται δηλαδή, εντάξει, εννοώ στην κεντρική, γιατί απέναντί τους κερκίδα δεν είναι λειτουργική, και στο πέταλο θα είναι οι οπαδοί της Κοζάνης, οι οποίοι βλέπω μια τάση να έρθουν προς την Καρδίτσα. Δεν ξέρω πώς θα είμαστε τώρα, 30, 40, 50, δεν μπορώ να προβλέψω, αλλά όσοι περισσότεροι είναι σε αυτό το παιχνίδι, τόσο καλύτερο θα πω εγώ, γιατί να γίνει κατανοητό και στους ίδιους τους παίχτες πόσο σοβαρό είναι, ναι, ότι δεν είναι μόνοι τους και πόσο σοβαρό είναι το παιχνίδι που παίζουμε. Τώρα, οι προβλέψεις που γίνονται για το αν και τι πρέπει να κάνει η Κοζάνη σε αυτό το παιχνίδι, δηλαδή πάμε να μην χάσουμε. Στοιχηματικά ξέρουμε τι λένε οι εισαγωγικά οι ειδικοί. Ισορροπημένο παιχνίδι. Ισορροπημένα τα δίνουν. Λίγο που τα έβλεπα το πρωί, δεν ξέρω αν έχω αλλάξει τώρα, αλλά ισορροπημένο. Εντάξει, το στοίχημα δεν λέει πάντα δηλαδή. Όχι, δίνει μια τάση. Ναι, αλλά ναι, όταν ξεκινάει, δίνει μια τάση, ρε παιδί μου. Οκ. Ναι, γενικώς προς την ισοπαλία το έχει το μάτς. Αλλά η Κοζάνη τώρα θα πω εγώ ότι αν κερδίσει, κάνει τεράστιο βήμα παραμονής. Διότι μετά το πρόγραμμα είναι υπέρ της. Και αν ο ΠΑΟΚ, συγγνώμη, κάνει το χρέος του σε εισαγωγικά απέναντι στον Καμπανιακό, δηλαδή σαν γηπεδούχος και καλύτερη ομάδα, όπως και ο Ηρακλής απέναντι στον Ιωλικό, σαν γηπεδούχος και καλύτερη ομάδα, κάνουν το χρέος τους και πάρουν τις νίκες που περιμένουμε, ενδεχόμενο διπλό της Κοζάνης θα την φέρει στην τρίτη θέση ΠΑΟΚ και Ηρακλής, και σε θέση σωτηρίας. Θεωρητικά κλειδώνουν οριστικά και μαθηματικά με νίκες την παραμονή τους. Θα αναζητούνται ένα βαθμό και ναι, το πολύ τέλος πάνω και αν. Μπορεί και να μην χρειαστεί. Ναι, μπορεί και να μην χρειαστεί. Η Κοζάνη λοιπόν, εάν δεν χάσει στην Καρδίτσα, το άμα χάσει, επιτρέψτε μου να μην το σκέφτομαι, αν δεν χάσει την Καρδίτσα, μπαίνει πάρα πολύ καλά σε ένα σετ τεσσάρων αγώνων, τα οποία οι τρεις αγώνες θα είναι εντός έδρας, με ΠΑΟΚ και Ηρακλή διαδοχικά, που σημαίνει ότι, όχι με Ηρακλή και ΠΑΟΚ, με Ηρακλή και ΠΑΟΚ, ναι, με Ηρακλή και ΠΑΟΚ διαδοχικά, όπου αν έχουν όντως σωθεί, θα λες, ρε παιδί μου, ότι τους παίζω και λίγο με πιο χαλαρότητα από αυτή την πλευρά, δηλαδή από την αντίπαλη πλευρά, ότι εντάξει δεν καίγονται για τους βαθμούς. Αυτά βέβαια είναι όλα θεωρητικά, έτσι, στο γήπεδο γίνονται όλα. Μέχρι να φτάσουμε εκεί όμως πρέπει να τελειώνουμε με το μάτι της Καρδίτσας. Και για να τελειώνουμε με το μάτι της Καρδίτσας δεν είναι κάτι απλό. Ξαναείπα πριν τα δεδομένα. Αυτό το μάτς, να πούμε ότι μπορεί να είναι το πιο δύσκολο από αυτά που έχουν μείνει μέχρι τώρα. Νομίζω ναι, έτσι όπως έχει γίνει η κατάσταση, ναι. Γιατί η Καρδίτσα καίγεται και καταλαβαίνει πόσο σημαντικός είναι αυτός ο αγώνας για την ομάδα. Γιατί μετά για αυτούς έρχονται πολύ δύσκολο πρόγραμμα, θα πούμε καλά. Ελπίζω να έχει στη διάθεση του ο κ. Ντιγκόζη όλους τους παίχτες, ετοιμοπόλεμους, και με τη διάθεση που έδειξαν τόσο στην ανατροπή με τον Καμπανιακό, ο Σουγκράτη, και το θυμάσαι πολύ καλά και εσύ, που ήσουν εκεί, το 0-2 που έγινε 2-2 με 10 παίκτες κλπ. Και φυσικά με τη διάθεση και την εμφάνιση, θα πω εγώ, που έδειξαν στο παιχνίδι στην Αριδαία. Αν κρατήσουμε αυτές τις δύο εμφανίσεις, αυτά τα κομμάτια, δηλαδή το 45 λεπτό με τον Καμπανιακό, το δεύτερο ημίχρονο, και το 90 λεπτό, θα πω εγώ, με τον Ιωλικό, νομίζω ότι έχουμε μια καλή τάση. Μακάρι να είναι αυξητική και μακάρι να έρθει και με γκολ. Βεβαίως θα μου πει κάποιος άλλος, ρε Πιτσιάβα, δεν θες και μέτρες εμφανίσεις, αλλά νίκες. Ναι, θέλω. Το έχω πει εγώ από την αρχή αυτής της διαδικασίας, ότι δεν μας ενδιαφέρουν τόσο πολύ οι εμφανίσεις, μας ενδιαφέρουν τα αποτελέσματα. Δηλαδή, προχτές και να μην είχε καλή εμφάνιση Κοζάνη και να κέρδιζε, θα σου έλεγα μια χαρά είμαστε. Έτσι ακριβώς. Αλλά φτάσαμε. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά εδώ βλέπεις ότι είχε και καλή εμφάνιση, δεν απειλήθηκε, είχε τις ευκαιρίες, δεν της ήρθε τον γκολ. Αν αυτό είναι αυξητικό και είναι συνεχόμενο και έχει μπει σε μια τέτοια ροή ομάδα, νομίζω ότι είναι στα χέρια της να πετύχει το στόχο της παραμονής. Είδα και μια ανακοίνωση από τον σύνδεσμο φιλάθλων Κοζάνης στα Λιοντάρια που στήριξε τους ποδοσφαιριστές και το τεχνικό team και τους έδωσε τα συγχαρητήρια για αυτές τις εμφανίσεις και καλώς έκανε.
Τόνισε ότι όσοι το πιστεύουν θα είναι μαζί μας πλέον και θα πάμε σε όλα τα γήπεδα, είτε είναι εκεί κλεισμένων, είτε είναι με απαγορεύσεις, είτε είναι εντός έδρας, όπου και αν είναι, για να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια και η Κοζάνη να μείνει στη Super League 2. Τα λόγια περισσεύουν αυτή τη στιγμή. Αφήστε τις κριτικές, δεν είναι ώρα για κριτική, την έχουμε κάνει όλη τη χρονιά σχεδόν. Έτσι. Τα ξέρουμε τα ζητήματα που υπήρξαν, αλλά καλώς ή κακώς αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε κάτι άλλο. Ούτε θα δικαιωθούν αυτοί που λένε για τους δικούς τους λόγους ότι η Κοζάνη θα πέσει, δηλαδή αυτονομένουν να δικαιωθούν, να βγουν στο καφενείο έξω ή στο Facebook και να πούν «Α, εμείς τα λέγαμε». Δεν νομίζω αυτή είναι η ιστορία. Ας πανηγυρίσουμε όλοι μαζί την παραμονή της ομάδος, γιατί έχουμε ξαναπεί ότι είναι απαραίτητο και για την ίδια την πόλη να έχει μια ομάδα στη Super League 2. Όσοι μπορέσετε να ταξιδεύσετε την Κυριακή στην Καρδίτσα, θα είναι καλό. Θα μπορέσουν να μπουν στο κήπεδο να ταξιδεύσουν. Κανονικά, έτσι. Όσοι και να είναι. Εντάξει, δεν θα είναι και μιλούνια. Όσοι και να είναι, θα μπορούν όμως. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Υπάρχει το πέταλο στο οποίο θα τοποθετηθούν. Δηλαδή, κάποιο που μας βλέπει και ενδιαφέρει να έρθει, να μην ανησυχεί ότι αν έρθει δεν πρόκειται να μπει στο κήπεδο. Θα λογικά στο πέταλο θα μας τοποθετήσουν. Εντάξει. Λίγο δύσκολη να δεις μπάλα από εκεί. Okay, το θέμα είναι να είμαστε εκεί, να νιώθουν και οι ποδοσφαιριστές ότι έχουν ένα σύμμαχο στην καρκίδα και να γίνουν τα πράγματα όπως μπορούν. Θυμίζω ότι το τελευταίο παιχνίδι στην Καρδίτσα, ξέρω πόσο το θυμάσαι και εσύ, Σοκράτη, ήταν ένα παιχνίδι το οποίο η Κοζάνη είχε στριμωχτεί εκεί την περίοδο αρκετά, με εμφανίσεις και αποτελέσματα. Πήγε και έβγαλε την αντίδρασή της μέχρι το 30-35, ήταν πολύ καλύτερη. Τσακυρώθηκε ένα περίεργο γκολ, θυμάσαι εκεί. Και έβαλε ένα γκολ στη συνέχεια πάλι με τον Γκαλέργη τότε. Και εκεί που έλεγες ότι αυτή η ομάδα πώς να δεχτεί γκολ τώρα, αφού ξέρει να το παίζει καλά, με τη σέντρα υπήρξε μια αδυναμία ή μια αφέλεια, θα έλεγα εγώ, και δέχτηκε κατευθείαν το 1-1. Και κόντεψε να χάσει κιόλας εκείνο το μάτς με κάποιες ευκαιρίες προς το τέλος, που θα ήταν ψηλό άδικο, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Τέλος πάντων, ας βρούμε ένα γκολ, λέω εγώ, και μετά τα λέμε. Δηλαδή, εντάξει, θα τα καταφέρουν τα παιδιά να κρατήσουν. Το θέμα είναι και ποια Κοζάνη θα δούμε. Θα δούμε την Κοζάνη του πρώτου ημιχρόνου απέναντι στον Καμπανιακό, που δεν λέω ότι τα παιδιά ήταν αδιάφοροι. Λέω ότι είχαν τόσο πολύ άγχος που τα υπήρχε μια περίεργη χαλαρότητα, θα το πω. Δεν νομίζω ότι ήταν το άγχος. Στο δεύτερο ημίχρονο, που πλέον κατάλαβαν ότι υπάρχουν άλλα περισσότερα, είδαμε άλλη Κοζάνη. Σίγουρα. Ναι. Δηλαδή, αν δούμε την Κοζάνη του δεύτερου ημιχρόνου απέναντι στον Καμπανιακό, εγώ πιστεύω ότι μπορεί να πάρει και τη νίκη. Εγώ θα πω. Θα σκέφτομαι, δεν είμαι στο μυαλό εγώ του κ. Τιγκόζη, ούτε ξέρω τι γίνεται στην προπόνηση τώρα. Προφανώς αυτά είναι δικά του πράγματα, θέματα. Αναρωτιέμαι ακόμα για το ποια θα είναι η προσέγγιση του παιδιού. Δηλαδή, θα είναι προσέγγιση. Μας κάνει για το Χ. Το μας κάνει είναι μια θεωρητική προσέγγιση. Γιατί πάλι από κάτω μένουμε από την Καρδίτσα. Έτσι. Είμαστε ένα πόντο κάτω. Εκεί θες νίκη τώρα, δεν είναι. Ναι, δηλαδή θα έχουμε ομάδα από πάνω. Και απλώς θα πιάσουμε τον Καμπανιακό. Που έχουμε και μάτς πέσει στον Καμπανιακό. Θα είναι το πάμε να κερδίσουμε για να είμαστε, να έχουμε εμείς την υπόθεση παραμονή στα πόδια μας. Δηλαδή να περάσουμε την Καρδίτσα. Δεν ξέρω τι θα κάνει ο Καμπανιακός τέλος πάντων μέσα στον ΠΑΟΚ Β. Η λογική λέει ότι δεν θα κερδίσει. Ναι, τώρα λογική στο ποδόσφαιρο δεν ξέρω πώς υπάρχει. Σωστό και αυτό. Ναι. Εδώ τώρα αυτά είναι ζητήματα της ομάδας. Πώς θα μπει. Ξέρουμε όμως πολλές φορές ότι όταν πας για δύο αποτελέσματα την πατάς. Αλλά αν η Κοζάνη καταφέρει και κλείσει τους αμυντικούς συνδυασμούς, που θεωρητικά το κάνει ρε παιδί μου, και βρει κάποιες ενέργειες στην κόντρα και στα λοιπά, έτσι, που πρέπει να δουλέψει λίγο καλύτερα. Το λέγαμε και τον Καμπανιακό. Είχαμε δείξει κιόλα. Θυμάσαι τον γκολ που δείχναμε του Καμπανιακού. Πώς με τη μετάβαση πάτησαν πέντε παίκτες στην περιοχή. Κάτι που δεν το βλέπαμε στην Κοζάνη. Προχτές δηλαδή προσπαθούσαν να το κάνουν τα παιδιά λίγο από εδώ από εκεί. Κάποιες ενέργειες τελικές δεν γινόταν όπως έπρεπε. Okay. Ας ελπίσουμε να βρεθούν όλες αυτές οι ενέργειες και να καταφέρουμε με οποιονδήποτε τρόπο να σκοράρουμε και να πάρουμε. Πάντως, εγώ δεν πιστεύω ότι θα πάει η Κοζάνη και από το πρώτο λεπτό θα παίξει φουλ επίθεση μέσα στην Καρδίτσα. Δεν νομίζω να έχουμε τέτοια προσέγγιση. Όχι, θα πάει να πει ότι κλειδώνω το Χ στο ημίχρονο και αν βρω και κάποιο γκολ, ok. Μπορεί να δει και ένα παιχνίδι, φοβάται το Γιάννη στο Θεογιώργο. Ναι, και νομίζω ότι η Κοζάνη μέχρι το 65-70 θα προσπαθεί να διαιτηρήσει το 0 πίσω και αν βρω στην κόντρα κάποιο γκολ, ok.
Και νομίζω ότι από το 70 και μετά ίσως να βγουν μπροστά να δουν το εν το χει για να πάνε να βάλουν ένα γκολ και να ρισκάρουν. Θυμάσαι πάντως εδώ στο παιχνίδι με την Καρδίτσα στα play-out στην πρώτη αγωνιστική που κερδίσαμε 1-0 ότι η Καρδίτσα έπαιζε ξεκάθαρα για το χει. Έτσι. Θυμάσαι πόσες καθυστερήσεις έκανε. Και το πλήρωσε αυτό. Ναι, το πλήρωσε στο τέλος με ένα στιγμό. Πόσες καθυστερήσεις έκανε, πόσο δεν ήθελε να παίξει και φαινόταν αυτό. Βεβαίως όταν πάτησε κάνα δύο φορές την μπάλα κάτω, τρομάξαμε λίγο. Έτσι. Μας βρήκε και στην αδυναμία. Γι' αυτό όλο το πλήρωσε. Μας βρήκε στην αδυναμία, στην κούραση, στην ψυχολογική πίεση που υπήρχε για εκείνο το μάτς, που είχε χαρακτηριστεί τελικώς. Τώρα δεν ξέρω τι προσέγγιση θα έχει και η Καρδίτσα. Και αυτή θα μπει με τη δυναμική, με την ορμή που θα της δώσει ενδεχομένως και η έδρα, το γήπεδο, ο κόσμος, η ανάγκη ότι πρέπει να κερδίσουμε. Να το δούμε και αυτό. Όλα αυτά προφανώς θεωρητικά είναι αυτή τη στιγμή. Στο πρώτο ημίχρονο, μάλλον αυτό θα είναι. Ζήσει που ακούει, θα φοβάται ο Γιάννης Νοθεριό. Στο πρώτο ημίχρονο, κάτι τέτοιο θα γίνει, μάλλον. Ναι, εκτός αν έχουν ένα σχεδιασμό ότι πάμε να τους πνίξουμε από την αρχή. Δεν το ξέρω. Ελπίζω εκεί κάπου η Κοζάνη να έχει focus που λέμε, να έχει συγκέντρωση και να βρει τη φάση που θα πληγώσει τους γηπεδούχους. Συγγνώμη, σε διακοπτώ. Για την ομάδα της Καρδίτσας, το χ είναι ευνοϊκό αποτέλεσμα. Έχει. Για μας δεν είναι. Οπότε, θεωρητικά είναι, γιατί υπάρχουν και άλλα τέσσερα παιχνίδια που ποτέ δεν ξέρω. Σου λέει, σε κρατώ από κάτω και έχουμε τέτοια παιχνίδια. Θεωρητικά. Ναι, αλλά ποτέ και δεν ξέρω. Στο υποσυνείδητο της ομάδας, όταν λέω ότι και το χ μου κάνει, είναι καμιά φορά και το ένστικτο της αυτοσυντήρησης. Πας και λίγο πίσω. Ναι. Ένστικτοδός. Για να δούμε. Πάντως, θα είναι το μάτς αυτό. Το λέμε κάθε εβδομάδα, αλλά αυτό πραγματικά τώρα είναι το μάτς χρονιάς. Μέχρι το επόμενο. Σωστό, το πιο κρίσιμο μάτς μέχρι το επόμενο. Ναι. Ας το κάνουμε αυτό που πρέπει σε αυτό το μάτς και μετά για τα επόμενα θα τα πούμε. Θυμίζω ότι βάσει προγράμματος έχουμε και την επόμενη Κυριακή παιχνίδι, 28 Απριλίου. Τώρα παίζουμε στην Καρδίτσα, 28 Απριλίου θα φιλοξενήσουμε τον Ηρακλή. Καλά τα λέω. Τον Ηρακλή, 28 Απριλίου, ναι. Τον Ηρακλή. Και μετά, την 7η αγωνιστική. Και μετά πάμε σε τρεις Τετάρτες. 8 Μαΐου με τον ΠΑΟΚ Β, 15 Μαΐου με τον Καμπανιακό εκτός και 22 Μαΐου με τον Νεολικό εντός έδρας. Απλά έτσι να θυμίζουμε το πρόγραμμα που υπάρχει. Δηλαδή υπάρχει περίπου ένας μήνας ακόμα δράσης στην Super League 2. Ελπίζω με καλά και θετικά αποτελέσματα για την Κοζάνη και καλό τελικό αποτέλεσμα που δεν είναι άλλο από την παραμονή. Επιστρέφω σε κάτι για να δώσω και την πάσα για τις δηλώσεις ότι έβλεπες στα μάτια των ποδοσφαιριστών και στις αντιδράσεις τους ότι θεωρούσαν και οι ίδιοι ότι σήμερα δεν πήραμε αυτό που αξίζαμε. Και η σκέψη δεν είναι ότι μόνο και μόνο, εντάξει, δεν είχαμε απλώς τύχη, ίσως έπρεπε να κάνουμε και εμείς κάτι καλύτερο, κάτι παραπάνω. Φτάνουν τα λόγια, ας πούμε, όπως είπε ο Βαγγέλης, ο Αναστασόπουλος. Πρέπει να σκοράρουμε εμείς. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πάμε να δούμε λίγο δηλώσεις Δικόζη, Αναστασόπουλου και Αδάμ Κούφα. Ποδόσφαιρο εκτός από εμφάνιση, προσπάθεια, θέλει και τύχη, την οποία μάλλον σήμερα δεν βρήκαμε. Θέλει τύχη, θέλει ικανότητα, θέλει όταν είσαι σε πάρα πολύ καλή μέρα όπως ήμασταν σήμερα εμείς να βάλουμε την μπάλα μέσα στα δίχτυα. Δυστυχώς. Χάσαμε τόσες πολλές ευκαιρίες που αν μιλούσαμε για ένα σκορ 0-2-0-3 θα λέγαμε ότι είναι λίγο. Τίποτα, είναι ένας σημαντικός βαθμός να το δούμε έτσι εκτός έδρας. Υπάρχουν 5 τελικοί ακόμη. Αν συνεχίσουμε έτσι, έχουμε αυτή την πίστη, έχουμε αυτές τις εμφανίσεις, αυτή την προσπάθεια που κάναν τα παιδιά σήμερα, νομίζω ότι στο τέλος θα δικαιωθούμε. Τα παιδιά μέσα το πιστεύουν, πώς τους βλέπετε? Εντάξει, υπάρχει μια στεναχώρια. Γιατί δεν μπορέσαμε να κερδίσουμε αυτό το παιχνίδι, το είδατε κι εσείς. Αλλά και απ' την άλλη υπάρχει μία πίστη και ένας εγωισμός που λέμε ότι είμαστε ένα πόντο πίσω από τη σωτηρία. Είναι στα δικά μας τα πόδια, στο δικό μας το μυαλό, να γυρίσουμε αυτή την κατάσταση. Πιστεύω ότι στο τέλος θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο που ήρθε και βοήθησε. Παρόλο που είναι μια μακρινή απόσταση και ο καιρός σήμερα δεν βοηθούσε γιατί έκανε πραγματικά πάρα πολύ ζέστη. Εύχομαι και πιστεύω στα επόμενα παιχνίδια να τους ανταμείψουμε με νίκες της ομάδας. Είχε σήμερα, έτσι, δεν είχε την τελική ενέργεια ώστε να πάρει αυτό το διπλό? Νομίζω είδατε όλοι όσοι ήταν στο γήπεδο με 5-6 κλασικές ευκαιρίες στο γήπεδο του αντιπάλου. Ήρθαμε ξεκάθαρα για να κερδίσουμε. Δυστυχώς η μπάλα δεν μας έκανε το χατήρι. Σε ένα κάκιστο αγωνιστικό χώρο. Δεν ξέρω πώς δίνουν άδεια σε τέτοια γήπεδα να παίζουν ομάδες
που κοσμούν τη Β' Εθνική. Εντάξει, δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Έχουμε ένα ακόμα δύσκολο παιχνίδι. Κοιτάμε ένα τα παιχνίδια και πάμε στην έδρα της Κάρτας να κερδίσουμε. Με εμφανίσεις όπως οι σημερινές, πιστεύεις ότι η Κοζάνη θα σωθεί στο τέλος του πρωταθλήματος? Δεν χρειάζονται μόνο λόγια, χρειάζονται και πράξεις. Πρέπει να σκοράρουμε, δεν πρέπει να δεχτούμε γκολ και μόνο έτσι θα σωθούμε στην κατηγορία. Οι εμφανίσεις πρέπει να συνδυάζονται και με γκολ. Δυστυχώς έτσι είναι το ποδόσφαιρο, έτσι θα πάμε μπροστά και έτσι θα μείνουμε στην κατηγορία. Είχατε και τύχη, την οποία δεν είχε σήμερα η Κοζάνη. Ναι, δεν είχαμε τύχη σήμερα. Ήταν ένα παιχνίδι με πολλές ευκαιρίες. Δημιουργήσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες μπροστά από την αντιπαλαιστεία. Δυστυχώς δεν καταφέραμε να σκοράρουμε. Συνεχίζουμε με το κεφάλι ψηλά, δεν χάθηκε κάτι. Θέλει πολύ επιμονή και υπομονή. Ελπίζω στη συνέχεια να μπορέσουμε να σκοράρουμε, να πάρουμε τους 3 βαθμούς από κάθε παιχνίδι, γιατί αυτή είναι η πιο σημαντική αυτή τη στιγμή. Αυτά μας είπανε οι πρωταγωνιστές του κυριακάτικου αγώνα από την πλευρά της Κοζάνης. Ζήση, αυτό που θα σας ρωτήσω τώρα είναι το εξής, εν όψη και το επόμενο αγώνα. Υπάρχει κάποιο θέμα τραυματισμού, κάποιος παίκτης που μπορεί να μην παίξει, αντιμετωπίζει κάποιο θέμα? Κοίταξε, ή πάμε πάνωπλοι. Φοβόμαστε πολύ για τον Καλέργη, φοβόμασταν. Έπαιξε αλλαγή, μπήκε, βοήθησε, σε καλή κατάσταση σχετικά. Ας ελπίσουμε ότι έχει ξεπεράσει τον όποιο θέμα του και αυτή τη εβδομάδα πάτησε καλύτερα. Ο Ίτσιος θα επιστρέψει μετά την τιμωρία του για την κόκκινη κάρτα. Ο Ποζατζίδης είχε χτυπήσει το κεφάλι τώρα σε μια αέρια δοκιμασία, δεν νομίζω να είναι κάτι το σοβαρό. Εκτιμώ ότι είμαστε οκ. Οι τιμωρημένοι επιστρέφουν, νομίζω. Ναι, δεν ξέρω τώρα. Κάποιοι πήραν κάρτες εκεί, αλλά δεν ξέρω αν έχουμε κανένα θέμα τώρα. Με συμπλήρωσε κανένας. Δεν μπορώ να το θυμηθώ. Ελπίζω να μην έχουν κάνει τίποτα. Ο Σουλιώτης επιστρέφει. Όχι, έπαιζε ο Σουλιώτης κανονικά. Α, ποιος ήταν που. Ο Ίτσιος. Ο Ίτσιος που αυλήθηκε. Ο Ίτσιος, δεν έπαιζε. Γιατί τους χρειαζόμαστε και να σκορά. Μια σκορά από τον Σουλιώτης. Ναι, προχτές δηλαδή. Νομίζω ότι ο Σουλιώτης δεν έχει κάνει καμιά ευκαιρία. Δεν είναι αυτή η δουλειά του, ρε παιδί μου. Θα μου πει, έχει βάλει γκολ. Εντάξει. Ακόμα και στα σημαίνα άλλοι πήγαιναν. Λίγο το έχουν μάθει το παραμύθι και οι αντίπαλοι. Κάποιο σκάουτινγκ υπάρχει. Οκ. Okay. Δεν μπήκε η μπάλα μέσα, τελειώσαμε. Ας τη βάλει, όποιος θέλει, θα τη βάλει. Απλά να πάει μέσα. Ωραία, αυτά. Άρα, έχουμε κάτι άλλο κλείνοντας να αναφέρουμε για τα παιχνίδια. Φάσεις δυστυχώς, εντάξει, δείξαμε, δεν είχαμε και πολλά να δείξουμε. Φάνηκε κάτι από μακριά. Οκ. Okay. Τις δηλώσεις. Έχουμε κάτι άλλο? Νομίζω πως όχι. Να μεταφέρουμε αυτά. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε σιγά-σιγά να πάμε προς το κλείσιμο της εκπομπής. Προφανώς να ευχηθούμε καλή επιτυχία στην ομάδα μας. Στον αγώνα που δίνει απέναντι στην Καρδίτσα. Να καλέσω και εγώ από την πλευρά μου όλο το φιλάθλο κόσμο της Κοζάνης. Όσοι έχουν τη δυνατότητα και μπορούν, ο καιρός θα είναι καλός από ό,τι φαίνεται. Ζήσει. Εντάξει. Να κάνουν μια εκδρομή στην Καρδίτσα, δεν είναι και πάρα πολύ μακριά. Να υποστηρίξουν τα παιδιά του Κότσου Ντιγκόζη, να μας φέρουν ένα μεγάλο διπλό. Εμείς θα είμαστε εδώ την επόμενη Τετάρτη. Όταν θα πάμε Τετάρτη, άμα θα κάνουμε στις εκπομπές. Θα τα αλλάξουμε. Να το συζητήσουμε λίγο αυτό, έτσι. Δεν γίνεται. Λοιπόν, εμείς όμως θα είμαστε εδώ τουλάχιστον την επόμενη Τετάρτη. Εκτός αν ο Χρήστος έχει διάθεση να κάνουμε live. Ναι, θα το δούμε γι' αυτό. Λοιπόν, το βράδυ εννοώ. Εμείς το σίγουρο ότι θα είμαστε την επόμενη Τετάρτη εδώ να συζητήσουμε για το match της Κάρδης εκτός από τα μπασκετικά ανέκδοτα υπόλοιπα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς που συντονιστήκατε και απόψε στη συντροφιά μας. Ελπίζω να σας μεταφέραμε με τον καλύτερο τρόπο όλα τα αθλητικά νέα του Σαββατοκύριακου. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Από μένα και τον Ζήση τον Πιτσιάβα, καλό σας βράδυ.